Καλημέρα σας κορίτσια μου όμορφα. Καλώς ήρθατε. Να μπω και στην ομάδα εδώ στο Facebook από τον υπολογιστή, έτσι ώστε να σας βλέπω κιόλας. Για να δούμε. Τι κάνετε, πώς είστε? Πόσο χαίρομαι που είμαστε εδώ έτσι συντονισμένες. Καλώς την. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, έκανα ένα μικρό live στο προφίλ μου, έτσι για να μεταφέρω τον ενθουσιασμό μου και τη χαρά μου που είμαστε εδώ σήμερα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε για πόσες προκλήσεις έχουν βγει για να γίνει αυτό το σεμινάριο. 20 λεπτά πριν ξεκινήσουμε, ο γείτονας αποφάσισε με το τρυπάνι του κάτι να φτιάξει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μέσα σε 20 λεπτά χρειάζονταν να αλλάξω χώρο. Αυτό ήταν ένα από τα τελευταία. Δεν ανέβαιναν οι διαφάνειες στο Zoom. Είναι καινούριο το λάπτοπ μου και προφανώς κάποια ρύθμιση δεν βοηθάει για να γίνει αυτό. Ευτυχώς, γιατί κάποιες από εσάς δεν είχατε εξοικειωθεί με το Zoom, με την πλατφόρμα Zoom και χρειάστηκε άμεσα να βρω πώς μπορούμε να το κάνουμε έτσι ώστε να το παρακολουθήσετε όλοι και να ξεπεράσω και εγώ τις δυσκολίες αυτές που βγήκαν. Παρ' όλα αυτά, είμαστε εδώ. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Έχω και τις σημειώσεις μου δίπλα μου. Γιατί ξέρετε πολλές φορές, είτε μετά από κάποια ερώτηση, είτε και επειδή κάνουμε και download εκείνη την ώρα που μιλάμε διάφορα πράγματα, μπορεί να χαθώ και να ξεφύγω λίγο, να ξεχάσω κάποια πράγματα να τα πω. Καλώς την Λία, καλώς την αγαπημένη μου την Ρένα, καλώς την. Όπου είναι μεγάλη τιμή, μεγάλη χαρά που είστε όλες εδώ. Συγχαρητήρια για την επιλογή που κάνατε να δεσμεύσετε χρόνο για τον εαυτό σας Κυριακή πρωί, ενώ θα μπορούσατε να είστε οπουδήποτε αλλού. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συγχαρητήρια και για όσες θα δείτε το live και το σεμινάριο αυτό στο δικό σας χρόνο, είτε γιατί εργάζεστε, είτε γιατί οι υποχρεώσεις σας δεν το επέτρεψαν να είστε live. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, όντως, που είμαστε όλες εδώ σήμερα. Για μένα αυτό το σεμινάριο είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι σημείο πολύ δυνατό που έχουμε να διαχειριστούμε όλοι μας αυτά τα θέματα. Τώρα, είναι ένα σημαντικό σεμινάριο, αγαπώ τον εαυτό μου. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε απλά για έννοιες, όχι. Σήμερα θα βουτήξουμε στην πράξη και θα φύγει κάθε μία μας από εδώ με 5 ξεκάθαρα εργαλεία με τα οποία θα μπορεί να καλλιεργεί την αυτοεκτίμηση στην καθημερινότητά της. Αυτός είναι ο στόχος ο δικός μου. Γιατί η αυτοεκτίμηση δεν είναι εγωισμός, κορίτσια μου γλυκά. Όχι, είναι το θεμέλιο της ζωής μας. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος που άργησε να το καταλάβει, κατ' εμέ, αλλά επειδή ποτέ δεν είναι αργά και όλα γίνονται, γι' αυτό λοιπόν είμαστε εμείς εδώ σήμερα και να δώσουμε αξία στον εαυτό μας, να επιτρέψουμε σε μας να δούμε την αξία μας, να δούμε τον εαυτό μας και να ορίσουμε εμείς τα δικά μας όρια, έτσι ώστε να μην επιτρέπουμε να ορίζουν κάποιοι άλλοι τα δικά μας όρια. Και κυρίως να μας σέβονται και κυρίως να μάθουμε εμείς να σεβόμαστε τον εαυτό μας. Επίσης, μία δική μου δέσμευση, και είναι δέσμευση σε κάθε μου σεμινάριο ή σε κάθε συνεδρία ή σε κάθε group coaching, ότι καμία μας δεν θα φύγει σήμερα από εδώ μέσα
ίδια. Αυτό είναι δέσμευση. Λοιπόν, οι περισσότερες με ξέρετε. Έχουμε δουλέψει και μαζί. Κάποιες όμως είστε καινούργιες φίλες, δεν με γνωρίζετε και θα σας πω λίγα λόγια έτσι για εμένα. Λοιπόν, το όνομά μου το ξέρετε, έτσι είναι η Ζωή Κεφαλινού. Είμαι Life and Transformational Coach, διαπιστευμένη από τον Παγκόσμιο Οργανισμό του Coaching, τον ICF. Υποστηρίζω γυναίκες. Τις υποστηρίζω και τις καθοδηγώ να οργανώσουν τη ζωή τους, να αποκτήσουν ισορροπία, να αγαπήσουν τον εαυτό τους, να τον γνωρίσουν και να αποκτήσουν, μάλλον να ξυπνήσουν την εσωτερική τους δύναμη, την ηρεμία, να έχουν ηρεμία και να πετυχαίνουν τους στόχους τους. Να ζουν τη ζωή τους με πληρότητα, με ευτυχία, με χαρά, με ό,τι αυτές επιθυμούν. Είμαι εδώ λοιπόν για να σε βοηθάω να οργανώσεις τη ζωή σου, να ξεπεράσεις εμπόδια, να δημιουργήσεις μια ζωή, να έχεις μάθει να θέτεις όρια σε όλους τους τομείς της ζωής σου και θέλω να γίνεις μια πολύ ισχυρή γυναίκα, να ξέρεις ποια είσαι, να αναδείξεις και να πετύχεις όλους σου τους στόχους και να μπορείς να απολαμβάνεις κάθε στιγμή με ηρεμία και αυτοπεποίθηση. Εδώ θέλω να σας πω ότι η πορεία μου δεν ήταν εύκολη. Ξεκίνησα κι εγώ από το 0, πέρασα από πολλές προκλήσεις, από ανασφάλεια, χαμηλή αυτοεκτίμηση, δύσκολες οικογενειακές σχέσεις, υπερβολική πίεση χρόνου, στιγμές έτσι αβεβαιότητας, ανασφάλειας, φόβου, δυσκολίες στην επαγγελματική και πάρα πολλές στην προσωπική μου ζωή και πάντοτε ένιωθα ανεπαρκής, ένιωθα ότι δεν αξίζω και όλα αυτά με κρατούσαν πίσω. Αυτές όμως οι δυσκολίες με τον καιρό ήρθαν και με διαμόρφωσαν, έκαναν την εμπειρία μου από αυτές, την έκαναν γνώση. Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ και υποστηρίζω γυναίκες να ξεπεράσουν παρόμοιες καταστάσεις. Επίσης, η αποστολή μου είναι να εμπνεύσω, να παρακινήσω, να ενδυναμώσω και να καθοδηγήσω όσο περισσότερες γυναίκες μπορώ. Και ο λόγος που έχω επιλέξει τις γυναίκες δεν είναι επειδή είμαι γυναίκα και περπατάω πιο άνετα στα γυναικεία παπούτσια, όχι. Είναι ο στόχος ο δικός μου, αν με άφηναν έτσι ελεύθερη να δουλέψω με όποιον ήθελα, θα ήταν να δουλέψω με παιδιά. Όμως, επειδή ακόμα και αν τα κατάφερα να δουλέψω με παιδάκια, να βάλω εκεί τους πόρους που θέλω να βάλω, αν το περιβάλλον του σπιτιού που θα γυρίσει το παιδί δεν είναι υγιές και δεν είναι δουλεμένο, πάει τσάμπα όλη η δουλειά. Έτσι. Γι' αυτό το λόγο επέλεξα να δουλέψω με γυναίκες οι οποίες είναι τα μέσα για να γίνει η μετάβαση της γνώσης στα παιδιά. Έτσι, μια μαμά η οποία είναι δουλεμένη, μια μαμά η οποία ξέρει πώς να στέκεται και να συμπεριφέρεται και πώς να φροντίζει τον εαυτό της και το μυαλό της και το σώμα της, μπορεί να γίνει φωτεινό παράδειγμα για τα παιδιά της, για τα νύψια της, να τώρα που ήρθαν και εμένα οι ανιψούλες μου και αισθάνομαι πιο έτοιμη τώρα με τις γνώσεις που έχω και τις εμπειρίες από ότι όταν έγινα εγώ μάνα. Λοιπόν, στην πορεία αυτή τι έχω καταφέρει? Έχω μάθει να θέτω όρια. Πρώτα σε μένα,
μετά στους υπόλοιπους, μετά από πολύ κλάμα και πολύ δάκρυ και πολύ αχ, γιατί σε μένα όλα αυτά, έμαθα να διαχειρίζομαι το χρόνο μου με τέτοιο τρόπο που με ενδυναμώνει και να εξελίσσομαι μέσα από κάθε εμπόδιο. Σας είπα ότι πριν 13 χρόνια, εάν είχα να κάνω το σημερινό σεμινάριο και από χτες, από την προηγούμενη μέρα, να αρχίσουν να βγαίνουν προκλήσεις που ήταν δύσκολο να διαχειριστούν, δεν ξέρω, θα είχε πέσει πολύ κλάμα, θα είχε πέσει πολύ... Έτσι, παρόλα αυτά τώρα έχω μάθει να τις διαχειρίζομαι, να λέω τι μπορώ να κάνω για να το ξεπεράσω και να πάω παρακάτω, να μείνω στο κέντρο μου με ηρεμία, ψυχραιμία και να καταφέρω αυτό που θέλω. Σκοπός για μένα σήμερα ήταν να είμαι στο σεμινάριο εδώ που έχω δεσμευτεί μαζί σας με οποιαδήποτε πρόκληση. Έτσι, ακόμα και τελευταία στιγμή. Λοιπόν, αυτή η πορεία λοιπόν με κάνει να καταλάβω τη σημασία του να έχουμε όχι μόνο στόχους, αλλά και στρατηγικές να τους πετύχουμε, χωρίς όμως να θυσιάζουμε τον εαυτό μας στην πορεία αυτή. Ξέρω ότι η πρόκληση του να βάλεις τα πάντα σε τάξη στη ζωή σου είναι πολύ τρομακτική. Και μόνο που το σκέφτομαι πώς ήμουν πριν χρόνια και έβλεπα την εικόνα, μπορώ να σε καταλάβω απόλυτα. Έχω φορέσει ακριβώς τα ίδια παπούτσια μαζί σου. Γι' αυτό και δουλεύω με σένα που είσαι γυναίκα, είσαι μαμά, είσαι επιχειρηματίας, είσαι εργαζόμενη και χρειάζεται να πετύχεις αλλαγές που θέλεις με τέτοιο τρόπο που να αντανακλά τις αξίες σου, τις επιθυμίες σου, τις ανάγκες σου και όλο αυτό να μην σε εξαντλεί. Για να δούμε. Χαίρομαι που όταν μοιράζομαι τη γνώση μου, είτε μέσα από σεμινάρια, είτε από συνεδρίες ένα σε ένα, είτε στα γκρουπάκια μου, όταν βλέπω τις γυναίκες να ανακτούν τον έλεγχο της ζωής τους, του χρόνου τους και να αναδεικνύουν τον καλύτερο εαυτό τους, και επειδή χαίρομαι πάρα πολύ και επειδή πάντα κρατάω σχέση με όλες τις φίλες που με έχουν εμπιστευτεί, βλέπω μετά και όλη αυτή την αλλαγή που έρχεται στο οικογενειακό τους περιβάλλον και η χαρά μου είναι τριπλή και τρίδιπλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια, αγαθή μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαθή είναι ένας άνθρωπος που δουλεύει, πραγματικά είναι ένα μυρμήγκι, πολύ εργατικός άνθρωπος. Χαίρομαι, αγαθή, που είσαι εδώ. Τώρα, τι θα δούμε σήμερα? Σήμερα είπαμε, θα μάθουμε πώς να σταματήσουμε την εσωτερική κριτική, πώς να μιλάμε με ενσυναίσθηση στον εαυτό μας, πώς να βάζουμε όρια χωρίς ενοχές, πώς να κάνουμε πράξεις που ενισχύουν την αυτοεκτίμησή μας και πώς να ξαναγίνουμε η σύμμαχός μας. Πάνω απ' όλα, όμως, το κάνω πάντα σε κάθε σεμινάριο ή έναρξη συνεργασίας σε συνεδρίες ένα σε ένα, θέλω να αναλάβουμε την ευθύνη, η κάθε μία του εαυτού της, για ό,τι έχουμε κάνει, για ό,τι έχει συμβεί στη ζωή μας. Είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν δυνατότητα να αλλάξουν γιατί έχουν γίνει στο παρελθόν. Αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε είναι, αναλαμβάνοντας την ευθύνη, τώρα να πάρουμε εμείς το τιμόνι της ζωής μας και να προχωρήσουμε στο δρόμο που εμείς θέλουμε. Άρα λοιπόν αυτό δεν θα το κάνουμε για να κατηγορήσουμε κάποιους που, ας πούμε, μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας ότι έφταιγαν για πράγματα που μας έχουν συμβεί. Όχι.
Σήμερα αυτό θα το σταματήσουμε, θα βγούμε από αυτή τη λούπα που λέμε, που για όλα φταίει κάποιος άλλος, θα αναλάβουμε την ευθύνη του εαυτού μας, το πρώτο μας βήμα είναι αυτό, αναλαμβάνω την ευθύνη του εαυτού μου, παίρνω το τιμόνι, γιατί αν εγώ μέχρι τώρα, με τη βοήθεια κάποιων άλλων ή όχι, τα έχω κάνει θάλασσα, με τον ίδιο τρόπο μπορώ και να τα αλλάξω. Να τα πάω κατά εκεί που θέλω. Δεν είμαι ούτε φτερό στον άνεμο, ούτε άβουλο πρόσωπο, ούτε τίποτα. Δεύτερο βήμα, πολύ σημαντικό, για να πάμε παρακάτω. Αποδοχή. Αποδέχομαι ποια είμαι αυτή τη στιγμή, με όλα μου τα ταλέντα, με όλες μου τις ανασφάλειες, όλα μου τα μειονεκτήματα. Αποδέχομαι ποια είμαι, με αγαπάω όπως είμαι, με αγκαλιάζω και μου δίνω τη δυνατότητα, μου επιτρέπω να βρω το χώρο, το χρόνο και τη δύναμη να κάνω τις αλλαγές αυτές για να γίνω η καλύτερη εκδοχή μου. Άρα λοιπόν τα πρώτα και τα σημαντικότερα βήματα είναι αναλαμβάνω την ευθύνη του εαυτού μου, σταματάω να κατηγορώ οποιονδήποτε, καταστάσεις, γονείς, κυβερνήσεις, τα πάντα και έρχομαι στο τώρα, βάζοντας σε πράξη μία πολύ δυναμική ιδιότητα των επιτυχημένων ανθρώπων, την επιδραστικότητα, η οποία λειτουργεί ως εξής, κάνοντας την ερώτηση στον εαυτό μας, το πώς μπορώ να γίνω καλύτερη, πώς μπορώ να φέρω τα πράγματα όπως τα θέλω στη ζωή μου και προχωρώντας, αποδεχόμενη ποια είμαι, πάω να κάνω οποιασδήποτε τομές χρειάζεται, αν χρειάζεται. Πάμε λοιπόν. Τι εννοούμε εσωτερική κριτική? Είναι αυτή η φωνή μέσα μας που κάθε φορά που σκεφτόμαστε να κάνουμε κάτι θα πει «Ω, δεν είσαι αρκετή, δεν τα πετυχαίνεις, δεν είναι ο καιρός σου, δεν έχεις χρήματα, δεν έχεις χρόνο, δεν είναι αυτά για σένα, δεν αξίζεις». Έχω πολλά παραδείγματα, τα έχω σημειωμένα όλα και σήμερα θα έχω αποφασίσει να σας πω και τα πιο light, η αλήθεια είναι. Θέλω να μπείτε στη διαδικασία και έχοντας δίπλα σας έτσι χαρτί και στυλό, να δούμε, αν θέλετε γράψτε, φράσεις, γράψτε 5 φράσεις, που λέμε συχνά στον εαυτό μας όταν αποτυγχάνουμε. Παράδειγμα, πω χαζή, καλά είμαι εντελώς χαζή, το λέμε και για πλάκα, έτσι. Καλά είμαι εντελώς χαζή. Πω ρε εσύ, δεν το πετυχαίνω. Τι το ξεκινάς αφού ξέρεις ότι δεν θα το πετύχεις? Εσείς θα γράψετε τις δικές σας φράσεις που λέτε στον εαυτό σας όταν κάτι δεν πετυχαίνετε. Ξέρω ότι λέτε και άλλα πιο βαριά. Το αφήνω στην βούλησή σας να το παραδεχτείτε. Θέλω να τα γράψετε να τα γράψετε στο χαρτάκι και αφού τα γράψετε θα πάτε να αναρωτηθείτε. Αυτά είναι αλήθεια? Είμαι άχρηστη? Είμαι γιταμπάζια που λέει μια γνωστή μου? Είμαι τέλος πάντων ανίκανη? Θέλω αυτό να το δούμε και να το αμφισβητήσουμε. Επίσης θέλω να σε ρωτήσω, αν στη θέση τη δική σου ήταν μια φίλη σου, τα ίδια θα της έλεγες? Αυτή η φωνή, η εσωτερική αυτή κριτική που λέμε ο εσωτερικός κριτής, έχει διαμορφωθεί από τα παιδικά μας χρόνια. Είτε από γονεϊκά πρότυπα, είτε κοινωνικές πεποιθήσεις και απαιτήσεις και άλλες τραυματικές εμπειρίες. Έχουμε μάθει να το έχουμε κάνει αυτό πηξίδα, το έχουμε φορέσει, βασικά ναι, το έχουμε φορέσει χωρίς να το αμφισβητήσουμε και το έχουμε πάρει ως δεδομένο. Έτσι. Σκεφτείτε,
Μπείτε στη διαδικασία να σκεφτείτε πόσες φορές έχω μιλήσει πολύ άσχημα στον εαυτό μου για κάτι και για πιο απλό. Ακόμα και για πλάκα μιλάμε στον εαυτό μας με πάρα πολύ άσχημο τρόπο. Και εγώ στο ξαναβάζω στην διαδικασία να σκεφτείς αν ήταν οι φίλοι σου στη θέση σου και αποτύχανε σε κάτι. Είτε να πάρει τη δουλειά αυτή που θέλει, είτε να ολοκληρώσει ένα project, είτε να κάνει κάτι με τα παιδιά της, είτε να οτιδήποτε. Πώς θα μιλούσες σε αυτή τη φίλη σου για να την παρηγορήσεις, για να το διαχειριστεί αυτό το πράγμα? Σίγουρα θα της μιλούσες πιο γλυκά. Σίγουρα ένα σε καταλαβαίνω θα της το έλεγες. Σίγουρα ένα έλα εσύ μην κάνεις έτσι, θα βρούμε τρόπο και θα πάμε παρακάτω, θα της το έλεγες. Ή ας πούμε ότι δεν έγινε και κάτι, μπορείς να προσπαθήσεις πάλι, θα της το έλεγες. Ναι, ωραία. Αυτές λοιπόν τις φράσεις τις έχουμε βάλει όπως σας είπα πριν, σαν πηξίδα. Τις μάθαμε, τις μασίσαμε κανονικά και τις έχουμε κάνει κτήμα μας. Και κάποιες από εμάς τις έχουμε μεταδώσει και στα παιδιά μας. Εδώ είναι πολύ σημαντικό. Γιατί με τόσες φορές που το ακούσαμε και τόσες φορές που το έχουμε πει, το έχουμε μπερδέψει την αλήθεια μας. Χρειάζεται να σταματήσουμε και να το αμφισβητήσουμε και να πούμε «Μα είναι αλήθεια αυτό». Τώρα, αν είμαι σκληρή, γιατί το κάνω αυτό? Πρώτα απ' όλα, αν είμαι σκληρή με τον εαυτό μου, μπορεί να προλάβω την κριτική των άλλων. Και εδώ το λέμε ίσως αυτοσαρκασμό. Δεν είναι κάτι άλλο. Επίσης, αν προσπαθώ πάντα για το τέλειο, θα με αποδεχτούν. Γιατί άλλο το κάνω? Γιατί αν δεν επαναπαυτώ, ίσως πετύχω κάτι σπουδαίο. Προσωπικά, με όλες αυτές τις διαδικασίες, έχασα τον εαυτό μου και σίγουρα το έχετε πάθει κι εσείς και άλλα πολλά άτομα. Γιατί πολύ απλά κανένας δεν πρόκοψε, δεν προόδευσε, δεν πήγε μπροστά μέσα από κριτική, μέσα από βρισχές, μέσα από εξευτελισμό της προσωπικότητάς του. Είναι ώρα λοιπόν να ξαναβρούμε τον εαυτό μας, όχι με θυμό, αλλά με κατανόηση. Η λύτρωση που νιώθουμε όταν αρχίζουμε να κατανοούμε τον εαυτό μας είναι απερίγραπτη. Όχι με ενοχές, με ευγνωμοσύνη. Μπορούμε σήμερα να πούμε έτσι όλες μαζί ότι τώρα καταλαβαίνω ποια φωνή δεν ήταν δική μου. Αποκλείεται να ξύπνησες μεγαλώνοντας και να είπες σήμερα θα ξεφτυλίσω τον εαυτό μου, θα βρίσω τον εαυτό μου για όλους αυτούς τους λόγους που είπαμε. Μπορούμε να πούμε ότι σήμερα αρχίζω να χτίζω τη δική μου φωνή, αρχίζω να ακούω την πραγματικά δική μου φωνή. Μια φωνή η οποία είναι γεμάτη καλοσύνη, γεμάτη αγάπη, γεμάτη ενσυναίσθηση. Θα το ξαναπούμε αυτό όταν θα μιλήσουμε για τα όρια. Λοιπόν, αν έχετε γράψει κάποιες φράσεις που λέτε στον εαυτό σας και θέλετε να δούμε να τις αμφισβητήσουμε, μπορείτε πραγματικά να τις γράψετε στα σχόλια και θα τις δούμε μετά. Κοιτάζω και εγώ τώρα στα σχόλιά σας μήπως υπάρχει κάτι. Αγαθή, σε ευχαριστούμε για τα παραδείγματα που μοιράζεσαι μαζί μας. Όντως, πολλές φορές έχουμε πει ότι δεν θα τα καταφέρω, δεν είμαι άξια, δεν μπορώ να τα διαχειριστώ, είμαι χαζή. Έτσι, Αγαθή, σε ευχαριστούμε. Τώρα,
πάμε. Πώς μπορούμε να το αλλάξουμε? Ας πούμε στο παράδειγμα ότι τι χάζι που είμαι, πάλι ξέχασα κάτι. Πώς μπορούμε να το αλλάξουμε? Να πούμε ότι άνθρωπος είμαι, ξέχασα κάτι, θα το σημειώσω, ξέχασα να πάρω ένα τηλέφωνο τον τάδε συνεργάτη μου, θα το σημειώσω και θα το κάνω άμεσα, όσο πιο άμεσα γίνεται. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε? Ξέρω εγώ, δεν είμαι άξια. Είμαι άξια. Δεν αμφισβητείται η αξία μου αν έχω κάνει κάτι λάθος. Προς Θεού. Καλημέρα Βασούλα μου, καλημέρα, καλώς ήρθες. Τώρα, τι σημαίνει μιλάω στον εαυτό μου με ενσυναίσθηση? Σημαίνει να μιλάς στον εαυτό σου όπως θα μιλούσες στο παιδί σου ή σε μια φίλη σου ή σε ένα μικρό παιδάκι. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάω εγώ τώρα στις ανιψούλες μου ή σε οποιοδήποτε ένα μικρό παιδάκι και να του μιλήσω όπως μιλάω στον εαυτό μου. Αρκετές φορές, έτσι. Θα πάω, θα μιλήσω πάντα με καλοσύνη, θα μιλήσω πάντα με συμπόνια, θα μιλήσω με αγάπη, με ευπρέπεια, με ευγένεια και θα ακουμπήσω την ψυχούλα τους. Έτσι. Σκέψου μία στιγμή δύσκολη που πέρασες τελευταία. Μία δυσκολία στη δουλειά σου, με μία συνάδελφο, μία δυσκολία στο σπίτι, σε κάποια σχέση, είτε με το παιδί σου, είτε με τη μαμά σου, είτε με οποιονδήποτε. Μία δυσκολία ακόμα και με τον εαυτό σου. Και αφού θυμηθείς αυτή τη δυσκολία που πέρασες, πάμε να δούμε τι θα έλεγες σε μια φίλη σου που ζει το ίδιο. Σίγουρα θα της έλεγες ότι έλα εδώ να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να το διαχειριστείς και ηρέμησε, δεν είσαι μόνη σου, είμαι εδώ, έχεις έναν άνθρωπο να μιλήσεις. Αυτά όλα που θα έλεγες στη φίλη σου, γράψτα και μετά πάρε το χρόνο σου και μίλησέ τα φωναχτά, δυνατά, να τα ακούς, ότι τα λες σε σένα. Για μεγαλύτερη απόδοση, θέλει δύναμη όμως αυτή η άσκηση, πάρε το χαρτί σου, πήγαινε στον καθρέφτη και να τα λες αυτά στον εαυτό σου όταν σε κοιτάζεις κατάματα. Καλού κακού, πάρε και 2 χαρτομαντιλάκια μαζί σου, γιατί 99% μας βγαίνουν δάκρυα σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά είναι καλό, γιατί εκεί αποκτάς πάλι τη σύνδεση, την επαφή με τον εαυτό σου, έτσι. Έχω σημειώσει κάποιες φράσεις έτσι ενσυναίσθησης, ότι ας πούμε έχεις ήδη καταφέρει πολλά, γιατί αυτό, αποτυγχάνουμε σε κάτι, συμβαίνει κάτι και αρχίζουμε ένα καταράχτη με κατηγορίες, δεν καταφέρνεις τίποτα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, είσαι άχρηστη, είσαι αυτό. Μα έλα εδώ στα συγκαλά σου, καλό μου κορίτσι. Δεν έχεις πετύχει τίποτα στη ζωή σου. Τόσο όλα αυτά που έχεις καταφέρει, γιατί τα ξεχνάς και θυμάσαι αυτό που δεν πήγε καλά? Όμως είναι μια ευκαιρία για να δεις τι μπορεί να δουλέψει καλύτερα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εδώ δεν χρειάζεται να μηδενίζεις τον εαυτό σου αν κάτι δεν πήγε καλά για την ώρα. Άλλο, είναι ok να κουράζεσαι, το καταλαβαίνω το κουράζεσαι και δεν χρειάζεται να τα κάνεις όλα τέλεια. Πότε το είπες αυτό τελευταία φορά στον εαυτό σου? Ορκίζομαι ότι δεν το έχεις πει. Λοιπόν, Αγαθή, εντάξει, είσαι εξαιρετική.
Θα μπούμε σε ένα κεφαλαιάκι τώρα έτσι σημαντικό. Αυτός είναι ο λόγος που έγινε το σεμινάριο. Είναι από τα αγαπημένα μου κομμάτια, αυτά που διδάσκω στις φίλες μου. Γιατί ήταν ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο της ζωής μου και μου πήρε αρκετά χρόνια να το αντιληφθώ ότι δεν το διαχειριζόμουν. Μου πήρε αρκετό χρόνο, δουλειά και έτσι προσδοκιών να το δουλέψω, να το κατακτήσω και τώρα έχει έρθει η μαγική στιγμή. Τα τελευταία 2 χρόνια δουλεύω πάρα πολύ πάνω σε αυτό και βλέπω γυναίκες να ελευθερώνονται, θα πω, να έρχονται από αυτή την πλευρά. Έτσι. Ποιο είναι αυτό το κομμάτι? Δεν είναι άλλο από τα όρια. Εδώ έχω κρατήσει πάρα πολύ σημειώσεις, να ξέρετε, γιατί δεν θέλω να ξεχάσω τίποτα από αυτά που θέλω να σας πω. Τι είναι λοιπόν τα όρια? Είναι αυτοί οι νοητοί φράχτες που χρειάζεται να βάλουμε για να προστατέψουμε τον εαυτό μας, την ηρεμία μας, την ενέργειά μας. Αυτοί οι νοητοί φράχτες είναι αυτοί που καθορίζουν τι αποδέχεσαι στη ζωή σου και τι όχι. Είναι μια ξεκάθαρη δήλωση του τι ανέχεσαι. Τι είναι αυτά που δέχεσαι, είτε είναι στην εργασία σου, είτε είναι στη σχέση σου, σε κάθε είδους σχέση, είτε είναι ακόμα και με τον εαυτό σου. Όταν θέτεις όρια, νιώθεις ότι οι άλλοι απαιτούν συνεχώς από εσένα βασικά όταν δεν θέτεις όρια. Είχα άλλο στο μυαλό μου. Όταν δεν θέτουμε όρια, νιώθουμε ότι οι άλλοι θέλουν συνεχώς πράγματα για μας. Νιώθουμε επίσης ότι εξαντλείσαι, δεν έχεις άλλη δύναμη. Νιώθεις επίσης ότι σε πατάνε. Καταλήγεις να κάνεις πράγματα από ενοχή, υποχρέωση, φόβο, αντί για πραγματική επιτυχία. Τα όρια είναι είτε προσωπικά, σε μια φίλη ας πούμε, να σου πει μια φίλη ότι να πάτε για ένα καφέ και εσύ να μην μπορείς και να χρειαστεί να της πεις ότι δεν μπορώ αυτή τη στιγμή ή δεν θέλω οτιδήποτε. Επίσης, όριο μέσα από φιλία. Μου είχε τύχει ενώ είχα διάβασμα για εξεταστική, να επιμένει να με παίρνει η φίλη μου τηλέφωνο σε ώρες που δεν με άφηνε να συγκεντρωθώ. Μου φαινόταν αγένεια το να της το πω. Κάποια στιγμή όμως, με πολύ ευγενικό τρόπο, της είπα ότι μπορείς να με καλείς το βράδυ από τις 8 στις 10. Άλλη ώρα δεν θα το σηκώσω, γιατί έχω δουλειά. Ήταν δύσκολο. Νόμιζα ότι την πρόσβαλα. Όμως χρειαζότανε να της βάλω κάποιο όριο. Για μένα χρειαζότανε. Γιατί δυσκολευόμουν να ολοκληρώσω το project που είχα αναλάβει. Άλλο, συναισθηματικά όρια. Αν κάποιος σου μεταφέρει συνεχώς το δράμα του και σε γεμίζει με αρνητική ενέργεια, έχεις το δικαίωμα να του πεις ότι σε καταλαβαίνω, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να ακούσω άλλο τέτοιες ιστορίες, θέλω να προστατεύσω την ηρεμία μου. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να το πεις. Και εδώ λοιπόν θα σου πω την πρώτη δικιά μου φορά που χρειάστηκε να βάλω αυτό το όριο. Έχω πάει σε ένα υπέροχο σεμινάριο με ομιλήτρια την αγαπημένη Μαρία Πετρέλη και ξαφνικά ακούω
τη δική της ιστορία, η οποία είπε στη φίλη της ότι αν εγώ ερχόμουν να πετάξω τα σκουπίδια μου μέσα στο σαλόνι σου, θα με άφηνες? Η απάντηση εννοείται ήταν όχι. Και της εξήγησε ότι έτσι κατά αυτόν τον τρόπο δεν θέλω να μου μεταδίδεις τα σκουπίδια σου, τις αρνητικότητές σου σε μένα. Γυρνώντας λοιπόν στο σπίτι μου στον Πόρο αυτό το Σάββατο που άλλαξε τη ζωή μου, Δευτέρα πρωί ήρθαν οι φίλες μου να πιούμε καφέ στο σπίτι μου. Η μία λοιπόν εξ αυτών πραγματικά δεν παλευόταν με τίποτα, δεν έβγαινε από το στόμα της κάτι θετικό. Ξεκινάει λοιπόν να μας πει κάτι και αποφασίζω να την κόψω. Την κόβω, αλλάζω συζήτηση. Τι φάγατε την Κυριακή? Το κλείνουμε το θέμα. Ξαναπάει πάλι να πιάσουμε. Δεύτερη φορά. Τι μαθήματα είχατε? Γιατί είχαμε τα παιδιά μας μικρά στο σχολείο. 7 φορές τη σταμάτησα, μέχρι που αναγκάστηκε να μου πει ότι τι θα γίνει, θα με αφήσει να πω μια κουβέντα. Και της λέω ακριβώς αυτό που είπε η Μαρία η Πετρέλη, χωρίς καν να το σκεφτώ. Και παθαίνει σοκ. Λέω, αν ερχόμουν εγώ στο σπίτι σου, σου πετούσα τα σκουπίδια, τι θα έκανες? Μου λέει, θα σε έπαιρνε και θα σε σήκωνε. Αυτό λέξη. Μπράβο της. Για να μην πάρει εσένα και σε σηκώσει τώρα, αν θες να πεις κάτι εδώ στην παρέα, θα είναι κάτι που θα αφορά κάτι καλό που έκανες, κάτι καλό που είδες, κάτι που έφτιαξες, να μοιραστείς κάτι. Να σας πω ότι αυτή η φιλία δεν κράτησε για πολύ μετά, έτσι, ξεκαθάρισε το τοπίο, μας άφησε. Λοιπόν, χρονικά όρια. Αν έχεις πελάτες οι οποίοι νομίζουν ότι επειδή σε έχουν πληρώσει, μπορούν 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα να σου στέλνουν μήνυμα και να έχουν απέτηση να τους απαντήσεις. Εδώ υπάρχουν όρια που μπορείς να θέσεις στη συνεργασία αυτή και να εξηγήσεις ότι, ας πούμε, μετά τις 5 δεν απαντώ σε μηνύματα. Ή, και αυτό το έχω πάντα στα συμβόλαιά μου, ότι μπορεί να κάνω να σου απαντήσω σε 72 ώρες. Γιατί αν εσύ μου στείλεις το μήνυμα Παρασκευή απόγευμα και εγώ επιστρέψω στα καθήκοντά μου Δευτέρα, δεν μπορώ να σταματήσω ό,τι έχω να κάνω με την οικογένειά μου, με τον εαυτό μου, για να απαντήσω σε κάτι. Αν είναι κάτι πολύ έκτακτο, ξέρεις που θα με βρεις και σου έχω δώσει ήδη τη λύση. Αλλά αν είναι κάτι απλό που μπορεί να μεταφερθεί και να απαντηθεί, θα γίνει έτσι. Μπορώ να σας πω ότι όταν ξεκίνησα το coaching, στην ανάγκη μου και στην επιθυμία μου να βοηθήσω όλο και περισσότερες γυναίκες, δεν μπορεί το τηλέφωνο να χτυπάγει και 12 ώρα το βράδυ και να ανησυχούσαμε. Μπορεί πολλά. Αυτό χρειάζεται και δουλειά. Επίσης, όταν δουλεύουμε σε κάποιον άλλον και παραβιάζεται το ωράριό μας, χρειάζεται να θέσουμε όρια. Μπορώ να σε βοηθήσω για τις ανάγκες επιχείρησης 1 φορά, 2 φορές, ως εκεί όμως. Και πάντα στο ωράριο που έχουμε συμφωνήσει. Γιατί υπάρχει περίπτωση να έχει συμφωνήσει εσύ 9-5 και ο άλλος ξαφνικά, από το πουθενά, να σου πει ότι αύριο έρχεσαι 12. Δεν πάει έτσι. Τώρα, τα όρια θέλω να ξεκαθαρίσουμε πρώτα απ' όλα ότι δεν είναι αγένεια. Είναι αγάπη, είναι σεβασμός, πρώτα απ' όλα προς τον εαυτό μου, αλλά και προς τους άλλους. Έτσι, γιατί και εγώ τους σέβομαι. Όταν θέτουμε όρια, οι άνθρωποι γύρω μας σέβονται όλο και περισσότερο και αυτό μπορώ να σας το υπογράψω και με τα 2 χέρια που λένε. Εγώ που φοβόμουν να πω όχι στον οποιονδήποτε. Θέτοντας όρια, έτσι έχουμε περισσότερο χρόνο και ζούμε με περισσότερη ηρεμία. Σε αυτό το σημείο, εγώ θέλω να σε ρωτήσω, ποια κατάσταση είναι αυτή που σε εξαντλεί ή σε μειώνει? Ποια είναι αυτή η κατάσταση που σε εξαντλεί? Ένα παράδειγμα θα σου πω δικό μου ήταν ότι ντρεπόμουν να πω όχι.
Σκέψου λοιπόν αυτή την κατάσταση η οποία σε εξαντλεί και πάρε 5 λεπτάκια και γράψε αυτά που θα ήθελες να πεις και δεν λες. Αφού το γράψεις, αυτό είναι μια πολύ δυνατή άσκηση. Αφού το γράψεις, πες το φωναχτά. Πήγαινε και στον καθρέφτη. Άρχισε το να το δουλεύεις έτσι ώστε να σου γίνει πιο εύκολο. Πριν πάμε παρακάτω, θέλω να σου πω για κάποιους μύθους, να τους καταρρίψουμε σήμερα, που ισχύουν, μάλλον που λέγονται για τα όρια. Είπαμε ότι τα όρια είναι εγωιστικά. Όχι. Εγώ θα σου πω εδώ την αντίστοιχη αλήθεια. Ότι η θέσπιση των όριων δεν έχει καμία σχέση με τον εγωισμό. Αντίθετα, είναι ένα υγιές μέτρο αυτοπροστασίας, μας βοηθάει να διατηρούμε την ηρεμία μας, την ισορροπία μας και να φροντίζουμε τη συναισθηματική και ψυχική μας υγεία. Άλλο μύθος. Αν θέσω όρια, θα με απορρίψουν οι άλλοι. Όταν θέτουμε όρια με σεβασμό, οι άλλοι το κατανοούν τις ανάγκες μας και συχνά εκτιμούν την ειλικρίνειά μας. Και εδώ θα μείνω στο ότι είναι άλλο η ειλικρίνεια και άλλο η αφάδεια. Δεν θέτω όρια με άσχημο τρόπο, θα πούμε πώς θα το κάνουμε. Αντίθετα όμως, η έλλειψη ορίων μπορεί να οδηγήσει σε αίσθημα δυνατής εξάντλησης και απογοήτευσης. Το έχουμε περάσει όλοι, μην το αρνείστε. Λοιπόν, άλλο, τα όρια πρέπει να είναι άλλος μύθος. Τα όρια πρέπει να είναι αυστηρά και αμετάβλητα, λάθος. Τα όρια μπορεί να είναι ευέλικτα και να προσαρμόζονται ανάλογα με την κατάσταση και τις ανάγκες μας. Η θέσπιση ορίων είναι για εμάς μια διαδικασία που εξελίσσεται και μπορεί να αναθεωρηθεί. Γιατί κάτι τώρα που εγώ δεν το δέχομαι, ή μάλλον κάτι που δεν το δέχομαι, για παράδειγμα από τη Βάσο, μπορεί από την Αγαθή να το δέχομαι. Γιατί είναι άλλη σχέση. Άρα λοιπόν τα όρια είναι ευμετάβλητα και μπορεί να μεταβάλλεται η αυστηρότητά τους ανάλογα με τις συνθήκες και την κρίση μας. Αν θέσω όρια, άλλος μύθος, οι σχέσεις μου θα είναι πιο επιφανειακές. Όχι, τα όρια ενισχύουν τον αμοιβαίο σεβασμό, την κατανόηση και θέτουν θεμέλια για πολύ γερές και δυνατές σχέσεις και πιο σταθερές, γιατί ο ένας αποδέχεται τα όρια του άλλου. Τα όρια πρέπει να είναι πάντα λεκτικά και συγκεκριμένα. Η αλήθεια είναι ότι μερικές φορές μπορεί τα όρια να εκφραστούν μέσω της συμπεριφοράς μας. Για παράδειγμα, έχει τύχει να πάρω τηλέφωνο το γιο μου ή να με πάρει εκείνος και κάποια στιγμή να ανεβάσει τον τόνο της φωνής του. Δεν θα του πω κάτι. Του έχω κλείσει το τηλέφωνο. Έχει δοκιμάσει να με ξαναπάρει. Έχει δοκιμάσει 3η φορά. 5η φορά. Κάποια στιγμή με βρήκε. Και μου λέει σε πριν τόση ώρα. Γιατί δεν απαντάς? Γιατί τότε θα του πω. Γιατί σήκωσες τον τόνο της φωνής σου. Μα είχα δουλειά και σου μίλησα απότομα. Έλα εδώ. Εάν σε έπαιρνε κάποιος φίλος σου, κάποια φίλη σου, κάποιος εργοδότης σου, έτσι θα το μιλούσες ή απλά επειδή εγώ είμαι η μάνα σου? Άρα μπορούμε να θέσουμε όρια και μέσω της συμπεριφοράς μας. Έτσι. Γιατί καμιά φορά θεωρούμε και κάπως περιττό να το πούμε. Δεν θα σου πω πώς θα μου μιλάς, θα σου δείξω όμως πώς επιτρέπω εγώ και πώς εγώ αφήνω να επικοινωνούν προς εμένα. Λοιπόν, τώρα πάμε να πούμε αλήθειες.
Η θέσπιση των ορίων είναι πράξη αυτοεκτίμησης και θέλω αυτό να το σημειώσετε και να το πάρετε ως δεδομένο που δεν το διαπραγματευόμαστε. Όταν βάζουμε όρια, τι κάνουμε? Δείχνουμε στους άλλους, αλλά και σε εμάς, ότι σεβόμαστε πρώτα απ' όλα εμείς τον εαυτό μας, τις ανάγκες μας. Οι ανάγκες μας είναι τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας λοιπόν δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να αφήσουμε κανένα να τα προσβάλλει, να τα ποδοπατήσει και να τους φερθεί άσχημα. Έτσι λοιπόν το βλέπουμε ότι είναι το απόλυτο μέσο για να δείξουμε σεβασμό στον εαυτό μας. Έτσι έχουμε συναισθηματική υγεία. Έτσι. Τώρα, τα όρια μας βοηθάνε να αποφεύγουμε την υπερφόρτωση, να ενισχύουμε την ισορροπία μας, να μπορούμε να φροντίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Άλλη αλήθεια. Η θέσπιση των ορίων είναι απαραίτητη για την αποφυγή συναισθηματικής εξάντλησης. Όταν δεν θέτουμε όρια, είναι αναγκαίο αποτέλεσμα να νιώθουμε συναισθηματική εξάντληση, να νιώθουμε ότι καταραίουμε. Τα όρια είναι αυτά που μας βοηθάνε να διατηρούμε την ενέργειά μας. Όταν ο άλλος με προσβάλλει κάθε φορά και εγώ δεν του βάζω φρένο, τα συναισθήματα που βιώνω, ξέρετε, αν έχετε παρατηρήσει, όταν πετάμε μία πέτρα σε μια λίμνη ή στη θάλασσα, δημιουργούνται γύρω-γύρω δαχτυλίδια. Αυτά τα κύματα θα φέρουν πίσω αυτά που στείλαμε. Αν λοιπόν εγώ, αυτή η πέτρα που πετάω είναι γεμάτη στεναχώρια, θλίψη, απογοήτευση, τα κύματα που κάνω με το πέταγμά τους εγώ στη θάλασσα θα φέρουν κι άλλα. Θα προσελκύσω κι άλλα. Εδώ χρειάζεται να σταματήσει ο φαύλος κύκλος. Τώρα, τα όρια βελτιώνουν την επικοινωνία. Ναι. Και εδώ έχω να μοιραστώ ένα παράδειγμα πολύ σημαντικό. Όντως, βασικά θα σας το πω πιο κάτω αυτό, όταν θα πούμε το σύνδρομο του καλού παιδιού. Έχω να πω λοιπόν ότι η σαφής και η ειλικρινής επικοινωνία των ορίων οδηγεί σε καλύτερη επαφή, καλύτερη επικοινωνία με όλους, πιο υγιείς σχέσεις, γιατί έτσι είναι ξεκάθαρες οι προσδοκίες και οι ανάγκες και των δύο πλευρών. Τι πιο ωραίο να ξέρεις μέχρι πού μπορείς να πας. Αν η περιοχή που έχεις να πας από ένα σημείο και μετά είναι δύσβατη, κακοτράχαλη και δεν θα περάσεις καλά, σε βοηθάει όταν βλέπεις αυτή την μπάρα και ξέρεις ότι μπορείς να πας μέχρι εδώ. Τώρα, η θέσπιση ορίων όντως απαιτεί θάρρος και συνέπεια. Στην αρχή είναι δύσκολη. Πολύ δύσκολη και σας το λέω με το χέρι στην καρδιά. Όμως είναι μία ικανότητα, είναι μία δεξιότητα που εξελίσσεται και γίνεται πιο εύκολη με το χρόνο. Με τη σωστή υποστήριξη μπορούμε να θέσουμε όρια και να ακούμε τον εαυτό μας, να τον βλέπουμε να τα θέτει και για αρχή να μην το πιστεύουμε, αλλά από μέσα μας να λέμε yes, τα κατάφερα. Και τώρα γιατί τους είπαμε όλους αυτούς τους μύθους και τις αλήθειες, γιατί γύρω από τα όρια? Γιατί μπορούν να μας βοηθήσουν να θέσουμε και να διατηρήσουμε πιο υγιή όρια με έναν πολύ ισχυρό τρόπο και να θέσει σε άλλο επίπεδο την προσωπική και την επαγγελματική μας ζωή. Πώς θα ένιωθες αν τελειώνοντας το ωράριό σου δεν σε ενοχλούσε κανένας πελάτης και είχες να απολαύσεις τις ώρες σου με τον εαυτό σου και την οικογένειά σου? Θα σου έφευγε το άγχος, θα σου έφευγε το τι θα κάνω. Πώς θα αισθανόσουν αν είχες βάλει τα όρια στους γονείς σου και δεν μπαίνουν στη ζωή σου? Πώς θα σου φαινόταν αν είχες βάλει όρια
στο σύντροφό σου και στα παιδιά σου και είχατε έτσι μια καλύτερη επικοινωνία. Για να είμαστε όλοι καλά. Και να ξέρετε ότι όταν βάζεις όρια, όντως είναι ευτυχισμένες και οι δύο πλευρές. Και δείτε τα παιδάκια. Όταν τους βάζουμε όριο και ξέρουν μέχρι πού μπορούν να πάνε, έχουν άλλη αυτοπεποίθηση, έχουν άλλο αέρα. Τώρα, πώς θα καταλάβεις ότι δεν έχεις ισχυρά όρια? Όταν νιώθεις ενοχές, όταν θες να πεις όχι. Όταν βάζεις τους άλλους πάνω από τις δικές σου ανάγκες. Όταν νιώθεις κουρασμένη, πεσμένη και συνεχώς εξαντλημένη, εξουθενωμένη. Όταν αποφεύγεις δύσκολες συζητήσεις για να μην απογοητεύσεις κάποιον. Όταν αποφεύγεις οικογενειακά τραπέζια. Must. Όταν νιώθεις ότι οι άλλοι σε εκμεταλλεύονται, το ξέρεις, το βιώνεις, αλλά δεν κάνεις κάτι. Όταν νιώθεις ότι είσαι υποχρεωμένη να εξυπηρετείς τους άλλους. Όταν είσαι πάντα το καλό παιδί. Και εδώ λοιπόν έρχεται το παράδειγμα που θέλω το προσωπικό να σας δώσω. Γιατί εγώ προσωπικά έχω υπάρξει ο ορισμός του καλού παιδιού. Της καλής γυναίκας, της καλής κόρης, μαμάς, αδερφής, συζύγου, φιλενάδας, γνωστής. Πάντα η καλύτερη. Πάντα η καλύτερη. Και το σύνδρομο του καλού παιδιού θέλω να ξέρετε ότι το έχουμε γιατί έτσι μας έχουν μάθει. Έτσι μας έχουν μάθει να μας κλείνουν το στόμα. Και στα πλαίσια αυτής της καλοσύνης καταχράζεται το άτομό μας. Μας καταχράζονται. Έτσι, με τις ευλογίες μας κιόλας. Είμαστε και ευτυχισμένοι. Είμαστε τα καλά παιδιά. Τέλεια. Εξαιρετικά. Τώρα, πριν πολλά χρόνια, γιατί πλέον το έχει σταματήσει αυτό, χτυπάει το τηλέφωνο μου και είναι ο αδερφός μου από τον Πόρο, ο οποίος μου λέει, κάτω από το σπίτι σου στον Πειραιά υπάρχει το τάδε μαγαζί και θέλω να πας παίρνεις τα τάδε ποτήρια, βρίσκεις καράβι, μου τα στέλνεις για Πόρο. Δεν προλαβαίνει να πει κάτι και του λέω όχι. Στην αυτή του όμως, γιατί δεν περίμενε ότι θα του πω όχι, αυτός το κλείσε. Έδωσε την εντολή και ήξερε ότι η αδερφή μου δεν υπάρχει περίπτωση να μου πει όχι. Στο 5 λεπτό πάνω με ξαναπαίρνει και μου λέει, τι είπες? Του λέω, είπα όχι. Μου λέει όχι γιατί? Λέω, κοίταξε να δεις. Το όχι είναι μία ολοκληρωμένη πρόταση από μόνη της Αλέξη. Δεν χρειάζεται επεξήγηση. Γιατί είτε θα σου πω όχι δεν θα πάω γιατί δεν θέλω, είτε όχι δεν θα πάω γιατί έχω κανονίσει κάτι άλλο, η απάντηση είναι όχι, δεν θα πάω. Μου λέει, κόψε τις βλακίες και κάνει ό,τι είπα. Και το επαναλαμβάνω, όχι. Δεν μπορούσε να πιστέψει ούτε αυτός που άκουγε αυτό, ούτε εγώ που το έλεγα εκείνη τη στιγμή. Όμως, το κατευχαριστήθηκα. Σε επόμενη φορά που μπήκε στη διαδικασία και σου λέει άμα της το πω ευγενικά, θα πάει. Η απάντηση εξακολούθησε να είναι όχι. Και αυτή τη φορά εξακολούθησε γιατί? Γιατί πάλι θα ξεπερνιόταν το όριο. Τώρα, πώς νιώθετε? Πάρτε μια ανάσα. Πάρτε μια ανάσα γιατί τώρα θα πούμε σημαντικά πράγματα. Θα πονέσουμε λίγο. Γιατί δεν θέτουμε όρια?
δεν έχεις εξερευνήσει ποτέ ποια είναι τα όρια σου, είμαι σίγουρη. Ποιες είναι οι ανάγκες αυτές που σε μία σχέση έχεις. Όταν λοιπόν δεν έχεις ξεκαθαρίσει ποιες είναι οι ανάγκες σου, δεν μπορείς και να τις επικοινωνήσεις στον άλλο. Και συχνά έχουμε την απέτηση ο άλλος να μαντέψει τις δικές μας ανάγκες. Δεν πάει έτσι, κορίτσια. Ίσως ακόμα να έχει συνδέσει τα όρια με κάτι κακό. Πιστεύεις ότι ο άνθρωπος που θα βάλει όρια είναι εγωιστής, δεν δείχνει συμπόνια, δεν σέβεται τους άλλους. Επομένως, εσύ ως καλό παιδί δεν πρέπει να εκφράζεις καμία αντίρρηση και να θέτεις όρια. Άλλος λόγος, γιατί δεν θέτεις όρια. Νιώθεις μέσα σου ότι αν τα θέσεις θα ξεσπάσουν καυγάδες. Είναι σαν να ακούω τώρα κορίτσια που έχουμε δουλέψει σε συνεδρίες. Μου λέει πού να αρχίσω να πω αυτό το πράγμα. Ξέρεις τι θα ακολουθήσει. Μπράβο. Ο φόβος της σύγκρουσης, η ιδέα δηλαδή της σύγκρουσης με άλλα άτομα, είναι ανησυχητική και τόσο πολύ φοβιστική και είναι ένας λόγος να τα αποφεύγουν όλα αυτά και να μένουν στάσιμοι να υποφέρουν, γιατί δεν μπορούν να τους διαχειριστούν, δεν μπορούν να τους αντιμετωπίσουν. Έτσι, οπότε αυτό το υπομένουν. Όμως, είναι σημαντικό να βάζουμε τα όρια μας. Γιατί αναγνωρίζω τι είναι σημαντικό για μένα, τι έχω ανάγκη, κατανοώ τις ανάγκες μου, τι είναι αυτό που με κάνει να νιώθω άνετα, να νιώθω ευτυχισμένη, τι είναι αυτό που μου προκαλεί άγχος και δυσκολίες. Αυτές οι ερωτήσεις που σας δίνω, θέλω όταν θα ξαναδείτε το σεμινάριο, να μπείτε στη διαδικασία, να τις γράψετε και να τις απαντήσετε. Χρειάζεται να καθορίσουμε τα όρια μας. Τι μας ενοχλεί. Για παράδειγμα, εμένα με ενοχλεί η αγένεια και η ηρωνία. Εντάξει, το ψέμα δεν θα το... Αλλά αγένεια και η ηρωνία είναι γροθιά στο μαχαίρι που λέμε. Έτσι. Χρειάζεται να μείνουμε ανθεκτικοί. Και πολλές φορές χρειάζεται να επανεξετάσουμε τα όρια που έχουμε θέσει όσες φορές χρειαστεί. Δεν σημαίνει ότι το γράφουμε στην πέτρα και δεν αλλάζει κάτι. Τώρα, έρχονται συχνά κορίτσια στις συνεδρίες μας και μου λένε «Ξέρεις κάτι ρε στη ζωή, τι το λέω, τι δεν το λέω, στο κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρόντα». Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Έχουμε συνηθίσει τους ανθρώπους που έχουμε γύρω μας, τους έχουμε συνηθίσει να ξέρουν ποιες είναι οι συμπεριφορές μας. Τους έχουμε μάθει, τους έχουμε εκπαιδεύσει με συγκεκριμένες συμπεριφορές και ξαφνιάζονται όπως ξαφνιάστηκε και ο δικός μου αδερφός. Τα όρια μας, πρώτα απ' όλα, έχω πιάσει και εγώ πολλές φορές τον εαυτό μου όταν θέτω όρια να απολογούμε. Τι σημαίνει αυτό? Όταν λέω αυτό που θέλω, ταυτόχρονα ζητάω και συγγνώμη, ακυρώνοντας με αυτόν τον τρόπο τα όρια μου και ο άλλος μπορεί να μην με πάρει στα σοβαρά. Όταν, ας πούμε, μετά το όχι που θα πω, ψάχνω να βρω μύριες δικαιολογίες να είναι πιστικές για να ξεπεράσω το σκόπελο, ο άλλος δεν με παίρνει στα σοβαρά. Επίσης, μπορεί να μην έχω διατυπώσει σωστά λεκτικά τα όρια μου. Δεν γίνεται να περιμένουμε ότι οι άλλοι θα ψυχανεμιστούν τις ανάγκες μας.
Πολλές φορές, πολλά κορίτσια έρχονται και μου λένε «Μα δεν μπορούσε να σκεφτεί αυτό, ότι εγώ θα ήθελα εκείνο». Όχι κορίτσια. Δεν μπορεί κανένας να σκεφτεί με τον τρόπο που σκέφτομαι εγώ για τον εαυτό μου και η κάθε μία για το δικό της. Άρα, χρειάζεται να επικοινωνήσουμε τις ανάγκες μας με πολύ ξεκάθαρο και σαφή τρόπο. Να είμαστε σίγουρες ότι έχουν καταλάβει οι άλλοι τι θέλουμε να τους πούμε. Αν πιστεύεις ότι τα όρια θα τεθούν μία φορά και τελείωσες, εγώ έρχομαι να σου πω ότι τα όρια θέλουν προσαρμογή και επανάληψη. Όταν θέλεις να θέσεις όρια, μπορεί να χρειαστεί να το επαναλάβεις πάρα πολλές φορές. Έχω έναν εξαιρετικό πατέρα, έναν πολύ υποστηρικτικό άτομο, πάρα πολλές φορές όμως στα πλαίσια της αγάπης και της προστασίας μου δημιουργεί δύσκολα συναισθήματα. Κάποια στιγμή δεν μπορούσα να το διαχειριστώ και ακόμα και στις τηλεφωνικές επικοινωνίες μας γίνονταν δυσβάσταχτες για μένα. Και επειδή ο πατέρας δεν είναι ένας άνθρωπος που του κόβεις την επικοινωνία, αποφάσισα με κάποιο τρόπο να θέσω τα όρια μου. Είδατε όπως σας είπα, μπορεί να τα θέσουμε με αλλαγή συμπεριφοράς. Τον έπαιρνα λοιπόν τηλέφωνο και τον ρωτούσα «Καλησπέρα πατέρα, καλημέρα, ξέρω εγώ, τι κάνεις, πώς είσαι αυτό». Μόλις έπαιρνα αυτά που ήθελα και του έλεγα κι εγώ τα δικά μου, που τον ενδιέφεραν να μάθει, αν είμαι καλά, έβρισκα έναν τρόπο όταν έβλεπα ότι πάει να ξεφύγει η κατάσταση και του έλεγα ότι με καλούν. Ή με παίρνουν από τη δουλειά, ή με παίρνει ο Βαγγέλης, ο γιος, το κλείνα. Αυτό γινόταν για πάρα πολύ χρονικό διάστημα. Κάποια στιγμή που ξεπερνούσε τα όρια, αναγκάστηκα να το τα ξεκόψω που λέμε. Και του είπα ότι ξέρεις κάτι. Εγώ όταν μου λέει κάτι ο γιος μου, το ρωτάω. Αυτό που μου λες, μου το λες γιατί απλά θες να το βγάλεις από μέσα σου και θες κάποιος να σε ακούσει ή θέλεις να σου πω και τη γνώμη μου. Και αν θέλεις να σου πω τη γνώμη μου, δεν είναι απαραίτητο να την αποδεχτείς ή να την ακολουθήσεις. Και δεν θα σου πρίζω το κεφάλι μέχρι να το κάνεις. Πιστεύετε ότι το κατάλαβε? Μόνο το κατάλαβε, απλά δεν ήθελε να το αποδεχτεί. Το ξανασυζητήσαμε. Τώρα λοιπόν, καμιά φορά που του λέω κι εγώ κάτι, μου λέει τη δεξί σατάκα. Τώρα μου λέει, εσύ απλά αυτό το λες για να το βγάλεις από μέσα σου ή θες να σου πω και τη γνώμη μου και αν θες την ακολουθείς. Μπήκε το όριο και έγινε μία καινούρια επικοινωνία, μία καινούρια έτσι επαφή. Από το να μην μιλάω με τον πατέρα μου ή από το κάθε φορά που να μιλάω με τον πατέρα μου, επειδή με αγαπάει και θέλει να με προστατεύσει, να πνίγομαι ή να σκάω ή να κλαίω ή να στεναχωριέμαι, βρήκα τον τρόπο αυτό. Εμείς ξέρουμε πώς μπορούμε καλύτερα να το επικοινωνήσουμε. Χρειάζεται να βρούμε το θάρρος και να πάρουμε την απόφαση να πούμε τι θέλουμε και πώς θέλουμε να μας φέρονται. Πάμε. Νομίζω ότι καλύψαμε το κομμάτι των ορίων και τώρα θα πάμε στις μικρές πράξεις έτσι αυτοφροντίδας και αυτοαξίας. Για πάμε. Χρειάζεται να μπούμε στο mood, στη διάθεση και να πάρουμε μία απόφαση
ότι αξίζουμε και ότι χρειάζεται να κάνουμε κάθε μέρα πράξεις αγάπης και φροντίδας για τον εαυτό μας. Κάθε μέρα να κάνουμε κάτι που να στέλνει το μήνυμα εκεί έξω, με σέβομαι. Μικρό, απλό, αλλά σταθερό. Και για να σου δώσω μία ημερήσια δόση αυτοεκτίμησης, θέλω να σου πω ότι να γράψεις 3 μικρές πράξεις που μπορείς να κάνεις για σένα κάθε μέρα. Για παράδειγμα, να πεις όχι. Ξεκίνα βασικά και λέγε όχι σε ό,τι μπορείς να φανταστείς για να κάνεις εξάσκηση και να σου βγαίνει αβίαστα, χωρίς ενοχές. Λοιπόν, ξεκίνα να πεις όχι. Δεύτερον, να φας χωρίς τύψεις κάτι που σου αρέσει και το έχεις αφαιρέσει από τη διατροφή σου για κάποιο λόγο, γιατί παχαίνει, γιατί οτιδήποτε. Άλλη πράξη, να μείνεις 10 λεπτά μόνη σου στην ησυχία, χωρίς κινητά, χωρίς τίποτα. Να ακούσεις τον εαυτό σου. Για μένα μία πράξη αυτοφροντίδας είναι η καθημερινή μου γυμναστική. Μπορεί να είναι από 5 λεπτά ή να αγγίξει και τη 1 ώρα. Αλλά καθημερινά, σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, για να το μάθει και ο οργανισμός και να το ζητάει, είναι τα 5 λεπτά. Έστω 5 λεπτά. Μου έχουν κάνει κάποιες ερωτήσεις μέσα σε συνεδρίες φίλες και θέλω έτσι να τις πούμε, γιατί αυτές θα σε βοηθήσουν λίγο να ξεμπλοκαριστείς. Πώς να σταματήσω να με συγκρίνω? Μία πολύ δυνατή ερώτηση. Θέλω να στρέψεις την εστίασή σου από το τι θα πούν οι άλλοι στο ποια γίνομαι εγώ κάθε μέρα. Θέλω να δεις τα social media, αυτά που παρακολουθείς, το Instagram, το Facebook, σαν βιτρίνες και όχι σαν καθρέφτη αξίας, και μάλιστα καθρέφτη της δικής σου αξίας. Άλλη ερώτηση, ότι νιώθω ενοχές όταν βάζω όρια. Τι να κάνω? Οι ενοχές δείχνουν ότι υπάρχει παλιός προγραμματισμός, αλλά δεν είναι αληθινός. Είναι κάποιος που μας τον έχουν φορέσει. Τον αμφισβητούμε ό,τι ώρα θέλουμε και τον αλλάζουμε. Επίσης, οι ενοχές περνούν όταν βλέπεις τα αποτελέσματα που φέρνουν τα όρια σε σένα. Που είναι η ειρήνη, η γαλήνη, η ηρεμία, χρόνος για σένα, σεβασμός. Άλλη ερώτηση, πολύ σημαντική, κορίτσια. Τι να κάνω όταν πέφτω? Να μην ταυτίζεσαι, να μην γίνεσαι ένα με την πτώση, γιατί είναι φυσιολογική. Η ζωή μας δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Έχει τα πάνω της, έχει και τα κάτω της. Μίλα στον εαυτό σου με καλοσύνη. Μίλα του σαν να είσαι ένα μικρό παιδάκι, σαν να είσαι το παιδί σου, το εγγόνι σου. Και μίλα έτσι στον εαυτό σου, γιατί πραγματικά αυτό είσαι. Είσαι καταρχήν ο πιο πολύτιμος άνθρωπος στη ζωή σου. Είσαι ο άνθρωπος που ποτέ δεν θα σε εγκαταλείψει και δεν το έχει κάνει. Εδώ θέλω να σου δώσω μια άσκηση να τη σημειώσεις. Είναι μια άσκηση που λέμε ο καθρέφτης. Στον καθρέφτη, που σκοπός μου είναι να τον κάνω το μαγικό σου εργαλείο, να πας εκεί λοιπόν κάθε πρωί για 7 ημέρες και να πεις στον εαυτό σου: σε βλέπω, σε ακούω, σε νοιάζομαι, είσαι σημαντική και πολύτιμη για μένα. Επαναλαμβάνω: σε βλέπω, σε ακούω, σε νοιάζομαι, είσαι σημαντική και πολύτιμη για μένα. Τα χαρτομάτιλα δεν θέλω να τα ξεχνάς, θέλω να τα έχεις μαζί σου εύκολα, γιατί θα βγουν δακρυάκια και τα θέλουμε να βγουν, να απελευθερωθεί αυτό.
Η αυτοεκτίμηση είναι επιλογή. Δεν είναι έτσι ένα απλό αποτέλεσμα. Δεν έρχεται όταν το πετύχεις, αλλά όταν επιλέγεις να σταθείς δίπλα σου, πετύχεις δεν πετύχεις. Και πριν πετύχεις, έτσι. Μη ζητάς λοιπόν άδεια από κανέναν για να σε εκτιμήσεις. Θέλω σήμερα να δώσεις αυτή την άδεια στον εαυτό σου και να εκτιμήσεις εσύ, εσένα. Εσύ. Όλα ξεκινούν και τελειώνουν σε σένα. Αν εσύ δεν μπεις στη διαδικασία να σε εκτιμήσεις, να σου δώσεις αξία, σεβασμό, αγάπη, καλοσύνη, συμπόνια, ποιος θα το κάνει και γιατί να το κάνει. Βέβαια όλα αυτά δεν έχουν ως σκοπό να σιωπήσεις αυτή τη φωνή που έχεις μέσα σου, όχι. Σκοπός είναι να την αναγνωρίσεις, να την παρατηρήσεις, να την επανεκπαιδεύσεις και να την αντικαταστήσεις με ένα πιο συμπονετικό διάλογο. Αν μπεις στη διαδικασία να παρατηρήσεις τη φωνή σου, να ακούσεις στιγμές που αυτομαστιγώνεσαι, πότε σε πιάνει, ποιες λέξεις χρησιμοποιείς, ποιους σου θυμίζει. Για 3 μέρες, εάν καταφέρεις και κρατήσεις ένα ημερολόγιο της εσωτερικής φωνής και καταγράψεις τις στιγμές και τις περιπτώσεις που κριτικάρεσαι, αυτή η γραφή θα σου αποδείξει πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να της δώσεις ένα όνομα, ένα πρόσωπο, να είναι ένα πρόσωπο, να είναι ένα όνομα. Φαντάσου, ας πούμε, την εσωτερική κριτική σαν ένα χαρακτήρα. Ας πούμε, η αυστηρή δασκάλα, ή η γκρινιάρα γιαγιά, ή ο εσωτερικός δικαστής, ή δεν ξέρω πώς θα το πεις. Αυτό γιατί το κάνουμε? Για να επιτρέψεις τον εαυτό σου να αποσυνδέσεις αυτή τη φωνή από την ταυτότητά σου. Και δεν είναι δική σου η φωνή αυτή, φορεμένη είναι. Αφού το κάνεις αυτό, θέλω να την αναγνωρίσεις και να την διαχειριστείς με συναίσθηση και όρια. Μπορείς λοιπόν να της πεις ότι ξέρω ότι προσπαθείς από κάτι να με προστατέψεις, αλλά αυτή τη στιγμή με πληγώνεις. Και αυτό που χρειάζομαι είναι καλοσύνη. Εγώ θέλω να σας πω ότι πριν αρκετά χρόνια, όταν είχα παρακολουθήσει ένα πρόγραμμα του Νικόλα του Σμυρνάκη, εξαιρετικός στη δουλειά του και άνθρωπος πάνω απ' όλα, μας είχε βάλει μια άσκηση να δώσουμε όνομα, ένα αστείο όνομα σε αυτή τη φωνούλα. Τότε λοιπόν είχα μπει στη διαδικασία, ίσως κάποιες τον θυμάστε, ένα παιδικό κινούμενο σχέδιο που ήταν ο Φρουφρού, αυτό το ανθρωπάκι με το κόκκινο μαλάκι που δεν καθόταν πουθενά και είχε μια ιδιαίτερη φωνή. Λοιπόν, μας είχε δώσει την οδηγία ότι κάθε φορά που αυτή η φωνή βγαίνει και κάνει πάρτι, να την ονομάζουμε, να τις μιλάμε, να τις βάζουμε στην άκρη και να κάνουμε αυτό που... Όταν λοιπόν μπήκα στη διαδικασία και είχα ένα πολύ μεγάλο σεμινάριο διαζώσεις να κάνω και να εμφανιστώ σε 60 γυναίκες, τις οποίες δεν ήξερα, καταλαβαίνετε τι είχα περάσει, τι πάρτι έκανε αυτή η φωνούλα. Τη θυμήθηκα λοιπόν την άσκηση και ήρεμη είπα στον αγαπημένο μου Φρουφρού ότι ξέρω ότι θέλεις να με προστατεύσεις, όμως είμαι ασφαλής, ξέρω τι κάνω και θέλω να καθίσεις στη γωνία αυτή, να με περιμένεις όταν τελειώσω, θα έρθω να τα πούμε. Ακούγεται τώρα κάπως από εσάς που δεν το έχετε δουλέψει. Να ξέρετε όμως ότι για μένα όντως ήταν τόσο λυτρωτικό, ξέχασα ό,τι έλεγε, μπήκα στο σεμινάριο με τις 60 γυναίκες, πήγε καταπληκτικά, έχω κριτικές υπέροχες από όλες τους, με τις περισσότερες έχω δουλέψει, που σημαίνει ότι όντως κάτι πήγε πολύ καλά, γιατί δεν με ήξεραν, έτσι. Και όλα αυτά γιατί
κατάφερα να κάνω ειρήνη με την εσωτερική φωνή αυτή, τον αγαπημένο μου φρουφρού, που και τώρα με επισκέπτεται, αλλά μόλις με βλέπει ότι σηκώνω το φρύδι, κάνει στην άκρη. Έχουμε μάθει πλέον την επικοινωνία μας. Βοηθάει πάρα πολύ. Και εσείς να το κάνετε, εγώ σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Τώρα, ένα πολύ δυνατό βήμα είναι να πάμε να αντικαταστήσουμε τις φράσεις αυτές με ενδυναμωτικές φράσεις. Ας πούμε, μία φράση η οποία δεν είναι της κριτικής, είναι αντικριτική φράση, είναι ότι είμαι άνθρωπος, ρε παιδί μου, δεν είμαι ρομπότ. Ή αξίζω την αγάπη, ακόμα και αν δεν τα καταφέρνω. Τι άλλο. Επιτρέπω στον εαυτό μου να μαθαίνει από τα λάθη. Αμέσως παίρνουμε και την αποτυχία της, δίνουμε και ένα άλλο όνομα. Για κάθε φράση που παρατηρείς ότι λέει η εσωτερική σου φωνούλα, αν τη γράψεις σε ένα χαρτί, θα πάμε να βρούμε μία φράση η οποία θα είναι αντίθετη της και θα συνδυναμώνει. Για την ιστορία θα πω ότι ο Νικόλας ο Σμυρνάκης το αστείο όνομα που είχε δώσει στην εσωτερική του φωνή ήταν Αφροξυλάνθη. Μπορείς να καταλάβεις γιατί κιόλας μας είχε ζητήσει να έχουμε ένα αστείο όνομα, γιατί ήθελε να προκαλεί το γέλιο, να μπούμε στη διαδικασία, να το αμφισβητήσουμε και να το μιλήσουμε αυτό με όσο πιο αστείο τρόπο μπορούμε, για να πάρουμε έτσι δύναμη. Τώρα, ένα μεγάλο εργαλείο είναι να καταφέρεις να γίνεις η εσωτερική σου σύμμαχος. Να είσαι αυτή η δυνατή φωνή μέσα σου που θα σου λέει ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Είσαι δυνατή, είσαι αρκετή, είσαι 1000 φορές αρκετή. Σ' αγαπάω, είμαι εδώ, προχώρα, σε καμαρώνω. Δυνατή άσκηση, πήγαινε στον καθρέφτη, είμαι εδώ για σένα, σ' αγαπάω, σε φροντίζω. Είσαι αρκετή, είσαι δυνατή, είσαι ικανή, είσαι άξια, είσαι αξιόλογη. Πόσο εύκολα λέμε καλά λόγια στον εαυτό μας. Πόσο εύκολα δεχόμαστε να μας πούν καλά λόγια άλλοι. Έχετε δοκιμάσει να κάνετε κάποιο κομπλιμέντο? Θα δείτε ότι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ο άνθρωπος που θα το απευθύνεται το κομπλιμέντο θα βρει έναν τρόπο να μειώσει τον εαυτό του. Για παράδειγμα, τι ωραίο που είναι το φόρεμά σου, σου πάει πολύ. Θα γυρίσει και θα πει, πω σιγά μωρέ, σιγά 10 ευρώ το πήρα από τη Λαϊκή. Αμέσως να το μειώσει. Τι ωραία γράμματα που κάνεις, ναι μωρέ σιγά τώρα και στην πολύ βιασύνη. Δεν έχουμε μάθει να δεχόμαστε κομπλιμέντα και να τα πιστεύουμε και να πούμε ναι ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε μάθει και να κάνουμε κομπλιμέντα. Γιατί δεν έχουμε μάθει να μιλάμε εμείς με όμορφο τρόπο στον εαυτό μας. Χρειάζεται να το μάθουμε. Να μιλάμε στον εαυτό μας με συναίσθηση. Τι σημαίνει να μιλάω με συναίσθηση στον εαυτό μου? Σημαίνει να μπαίνεις. Βασικά όταν μιλάω με συναίσθηση στον άλλον, τι σημαίνει? Μπαίνω στα παπούτσια του, τον κατανοώ και με ευγένεια, χωρίς κριτική, στέκομαι δίπλα του. Αυτό όμως χρειάζεται να το εφαρμόσουμε και για τον εαυτό μας. Να σταματάω δηλαδή να μου μιλάω σκληρά. Να μου επιτρέπω να νιώθω άνθρωπος.
να μου προσφέρω υποστήριξη, καλοσύνη, αγάπη, φροντίδα, ακόμα κι αν αποτυγχάνω ή φοβάμαι. Πώς δείχνω ότι δεν έχω ενσυναίσθηση στον εαυτό μου? Άμα κάθομαι και λέω ότι ξέρεις κάτι, ανόητη που είμαι, πάλι τα γαναγάλια. Καλά, όλοι τα καταφέρνουν, εγώ είμαι ο ορισμός της αποτυχίας. Το έχω ακούσει και αυτό. Γιατί να ζητήσω βοήθεια, την αξίζω, αφού εγώ φταίω ούτως ή άλλως. Αυτά είναι τα πιο light που σας λέω. Ξέρω ότι μέσα σας έχετε πει πολύ πιο σκληρά πράγματα στον εαυτό σας και το ξαναλέω, ακόμα και για χάρη πλάκας. Που ακόμα και οι στιγμές πλάκας, και αυτό θα το πούμε σε ένα άλλο σεμινάριο, το οποίο ετοιμάζω, που έχει να κάνει με τη δύναμη των λέξεων και πώς αυτές επιδρούν επάνω μας και στη ζωή μας. Ό,τι και αν λέμε, γράφει στην πραγματικότητά μας. Οπότε, τη φωνή μας μπορούμε να την κάνουμε φωνή ενσυναίσθησης για τον εαυτό μας, όταν μπορούμε να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, να πούμε αυτό που πέρασα ήταν δύσκολο. Είναι φυσιολογικό να νιώθω έτσι. Κατάφερα και στέκομαι. Άλλο, κάνω ό,τι μπορώ με τα εργαλεία που έχω τώρα. Ή δεν χρειάζεται να είμαι τέλεια για να με αγαπάω. Γιατί το μπερδεύουμε, παιδιά. Δεν χρειάζεται να είμαι super duper τέλεια για να δίνω αγάπη στον εαυτό μου και σεβασμό. Να πούμε λίγο τα βηματάκια για να αρχίσεις να μιλάς με ενσυναίσθηση στον εαυτό σου. Πρώτα απ' όλα παρατήρησέ το. Αντί να το κρίνεις, έτσι, θέλω να παρατηρήσεις ότι τώρα νιώθω πίεση, τώρα νιώθω ντροπή, νιώθω φόβο, αλλά είναι ok. Θέλω απλά να το παρατηρήσεις. Οτιδήποτε παρατηρούμε, μπορούμε και να το αλλάξουμε. Δεύτερο, ρώτα τον εαυτό σου. Τι θα έλεγα τώρα σε μια φίλη μου? Ό,τι θα της έλεγες και με την αγάπη που θα της το έλεγες, πες το στον εαυτό σου. Αν οι φίλοι σου αποτύχανε, τι θα της έλεγες? Μπράβο, τούβλο, έκανες πάλι πατάτα? Όχι. Θα τις μιλούσες πιο γλυκά. Και είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γιατί δεν θα ήσουν εδώ αν δεν ήσουν ευγενείς. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχετε έρθει τυχαία ως εσείς είστε εδώ. Τρίτο βήμα. Δημιούργησε μία νέα εσωτερική φωνή. Να είσαι η συμπονετική σου φωνή. Να είσαι η φίλη σου. Να είσαι ο αγαπημένος σου άνθρωπος. Ο καλύτερος σου άνθρωπος. Πάμε να πούμε κάποιες φράσεις ενσυναισθητικές που μπορείς να χρησιμοποιήσεις καθημερινά. Είναι ok να μην έχω ενέργεια σήμερα. Συμβαίνει, βρε παιδιά. Μπορεί σήμερα για κάποιο λόγο να μην έχω την ενέργεια που θα ήθελα να έχω. Είναι ok, είναι ανθρώπινο. Αξίζω φροντίδα και όπως φροντίζω τους άλλους, φροντίζω και τον εαυτό μου. Άλλωστε, είναι ξεκάθαρο πως αν δεν μπορώ να φροντίσω τον εαυτό μου, δεν μπορώ να φροντίσω και τους άλλους, παιδιά, κάποια στιγμή. Η κανάτα όταν είναι άδεια δεν μπορεί να γεμίσει κανένα ποτήρι όσο και να θέλει. Τρίτη φράση. Είμαι εδώ για μένα, αξίζω τα καλύτερα, μου δίνω χρόνο, μου επιτρέπω να φέρομαι ανθρώπινα, με κατανοώ, με αγαπώ. Θέλω κάποιες από τις φράσεις αυτές ή ακόμα και φράσεις που θα φτιάξεις μόνη σου, να τις γράψεις πάνω σε ένα μικρό χαρτάκι post-it και να τις βάλεις στο ψυγείο σου. Ή καλύτερα στον καθρέφτη σου, στην τουαλέτα για να τις μιλάς το πρωί. Έτσι. Τώρα, θέλω να σκεφτείς, και εδώ είναι πολύ δυνατό το σημείο, κορίτσια. Ποιος μίλησε πρώτη φορά σκληρά μέσα σου? Ποιος μίλησε πρώτη φορά σκληρά για σένα?
και γιατί συνέχισες να το επιτρέπεις. Εδώ, αυτή την ερώτηση δεν την κάνουμε για να κατηγορήσουμε κάποιον, όχι. Είναι για να θυμηθώ, να καταλάβω, να εντοπίσω και να θεραπεύσω. Γιατί η πρώτη σκληρή φωνή, βρε κορίτσι μου, δεν γεννήθηκες με αυτή τη φωνή μέσα σου. Δεν γεννήθηκες να λες δεν είμαι αρκετή, πρέπει να αποδείξω την αξία μου, δεν αξίζω να είμαι τέλεια, πρέπει να λέω ναι σε όλους. Όχι. Αυτή η φωνή δημιουργήθηκε ίσως από έναν αυστηρό γονιό, από ένα δάσκαλο που μπορεί να σε σύγκρινε, από μια κοινωνία που μας έμαθε ότι πρέπει να είσαι κάτι για να αγαπηθείς και από ένα παιδικό τραύμα που έγινε εσωτερική αλήθεια. Γι' αυτό λοιπόν σε καλώ να κάνεις αυτήν την εσωτερική εργασία, να θυμηθείς πώς εγκαθιδρύθηκε αυτή η φωνή μέσα σου, αυτή τη φωνή που την έμαθες να είναι πηξίδα σου, αυτή τη φωνή που την έβαλες μέσα σου, την αποδέχτηκες, δεν την αμφισβήτησες, έζησες τόσα πολλά χρόνια μαζί της, που κάποια στιγμή την πίστεψες κι εσύ και την μπέρδεψες με την αλήθεια σου που αυτήν την έχεις αγνοήσει. Έτσι. Και εδώ έρχονται πάλι τα όρια. Γιατί χρειάζεται να βάλουμε όρια χωρίς φόβους, χωρίς ενοχές. Να αποδεχτώ ότι αυτή η φωνή υπάρχει μέσα μου, την αμφισβητώ και είμαι εδώ για να χτίσω τη δικιά μου τη φωνή. Μια φωνή καλοσύνης, συμπόνιας και αγάπης. Τώρα είπαμε στην αρχή ότι αναλαμβάνω την ευθύνη του εαυτού μου, βαστάω εγώ το τιμόνι μου, δεν αφήνω κανέναν να μου το τραβήξει και το πηγαίνω εγώ εκεί που θέλω. Έχω διαλέξει το δρόμο της ενδυνάμωσης, της αγάπης, της ενσυναίσθησης και του σεβασμού για τον εαυτό μου. Παρότι με έχουν μάθει ότι ξέρεις κάτι, η γυναίκα πρέπει να είναι ευγενική, να είναι εξυπηρετική, να μην είναι αχάριστη ή ότι θα χαλάσουν κάποιες σχέσεις. Ας χαλάσουν. Και στην τελική δεν γίνεται να είμαστε σε σχέσεις είτε οικογενειακές, είτε συντροφικές, είτε φιλικές που εμείς υποφέρουμε με κάποιο τρόπο. Λέω ναι σε μένα και όχι σε ό,τι δεν με ευχαριστεί. Ξέρετε, αυτές οι ενοχές έχουν βαθιές ρίζες, γιατί έχουμε μπερδέψει την αγάπη με τη θυσία. Επίσης, έχουμε μπερδευτεί. Πιστεύουμε ότι η αξία μας είναι ανάλογη με το πόσα δίνουμε. Και επίσης, δεν έχουμε μάθει ότι τα όρια είναι πράξη αυτοσεβασμού και όχι απόρριψης. Τα όρια δεν απομακρύνουν τους άλλους. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια, κορίτσια. Ξεκαθαρίζουν το πού τελειώνω εγώ και πού ξεκινάει ο άλλος. Έτσι. Ποιο είναι το κόστος του να μην βάζουμε όρια? Πόσες φορές αυτή την εβδομάδα είπες ναι, ενώ μέσα σου ουρλιάζεις όχι? Δεν ήθελες και είπες ναι μόνο και μόνο γιατί δεν άντυχες να πεις όχι. Πώς ένιωσες μετά? Τι έχασες από το χρόνο, την ενέργεια, την αξιοπρέπειά σου? Ένα καθαρό όριο δείχνει τι επιτρέπεται στη ζωή σου και τι όχι, τι σε στηρίζει και τι σε στραγγίζει, τι σε τυπά και τι σε μικραίνει.
Μπορούμε λοιπόν, είπαμε πριν, ότι τα όρια χρειάζεται να τα επικοινωνήσουμε όταν τα έχουμε αναγνωρίσει και με τέτοιο τρόπο ώστε να μην γινόμαστε αγενείς και να μην δημιουργούμε καυγάδες. Δεν μπορούμε να τους αποφύγουμε, αλλά τουλάχιστον να μην πηγαίνουν και γυρεύοντας. Μπορούμε, ας πούμε, να πούμε ότι σε ευχαριστώ που με σκέφτηκες, αλλά αυτή τη στιγμή έχω αναλάβει κάτι άλλο να κάνω. Ή χρειάζομαι λίγο χρόνο, γιατί ας πούμε συμβαίνει κάποιες φορές, ας πούμε για παράδειγμα με το γιο μου. Θέλει να πούμε κάτι όταν εγώ πνίγομαι και θέλω να κάνω κάτι που εκείνη τη στιγμή είμαι συγκεντρωμένη. Θα του πω ξεκάθαρα ότι χρειάζομαι λίγο χρόνο αυτή τη στιγμή να συγκεντρωθώ σε αυτό που κάνω. Θα συζητήσουμε αυτό που θέλεις μόλις τελειώσω. Μου είναι σημαντικό να ακουστώ. Θέλω να ακούγομαι. Και όταν λέω τη γνώμη μου, αλλά και όταν εκφράζω την αλήθεια μου. Έτσι, αυτή τη στιγμή είμαι συγκεντρωμένη σε κάτι που είναι σημαντικό. Για να σου δώσω την πρέπουσα σημασία, χρειάζομαι το χρόνο αυτό τώρα. Θα σταματήσεις να νιώθεις ενοχές, γιατί ούτως ή άλλως δεν είσαι αδύναμη ή ανίκανη. Είσαι εκπαιδευμένη να πιστεύεις ότι το όχι πληγώνει. Κοίταξε να δεις. Το όχι μπορεί να πληγώνει. Αν δεν το πεις θα πληγώσει εσένα. Αν το πεις θα πληγώσει κάποιον άλλον. Στην πορεία όμως αυτό θα γιατρευτεί. Γιατί θα μάθει τα όρια και θα μπείτε σε μια νέα επικοινωνία, νέο κώδικα επικοινωνίας. Αν όμως εσύ δεν το πεις το όχι, θα πληγώνεις εσύ εφόρου ζωής. Επίσης θα υπενθυμίζεις στον εαυτό σου ότι κανένας δεν μπορεί να σεβαστεί κάτι που δεν το οριοθετείς. Μίλα με αγάπη και σαφήνεια και σεβασμό. Τα όρια δεν χρειάζονται ούτε φωνές, απλά χρειάζονται σταθερότητα και ηρεμία. Να την περιμένεις την αντίσταση, έτσι. Οι άνθρωποι που υποφελούνται από την έλλειψη των δικών μας ορίων θα χάσουν το χαλάκι κάτω από τα πόδια τους όταν εμείς βάλουμε όρια. Θα ενοχληθούν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εσύ κάνεις κάτι λάθος. Μία φράση που μπορεί να σε βοηθήσει να αρχίσεις να το αποδέχεσαι και να το βλέπεις σαν νέα πραγματικότητα είναι η εξής και θα τη διαβάσω να τη γράψεις ακριβώς. Ξέρω, η Εγγραφή έχει πάρει ήδη τώρα αρτιστηλό και γράφει. Λοιπόν, έχω το δικαίωμα να βάζω όρια χωρίς να νιώθω ενοχές. Η ευγένεια προς τον εαυτό μου είναι πράξη αγάπης και όχι εγωισμού. Θα την πω άλλη μια φορά. Έχω το δικαίωμα να βάζω όρια χωρίς να νιώθω ενοχές. Η ευγένεια προς τον εαυτό μου είναι πράξη αγάπης και όχι εγωισμού. Κορίτσι μου λοιπόν, αν δεν προστατεύσεις εσύ τον εαυτό σου, ποιος θα το κάνει? Αν δεν τιμήσεις εσύ τον εαυτό σου, γιατί να σε τιμήσει κάποιος άλλος? Με τα όρια σου δείχνεις τους άλλους πώς να σε αγαπούν. Και όταν σταματήσεις να νιώθεις ενοχές, ανασένεις αλλιώς και ξαναγίνεσαι πάντα αρχηγός της δικής σου ζωής. Θα ήθελα να ξέρω αν έχεις κάποιες ερωτήσεις. Θα μείνει το live αυτό και θέλω να γράψεις ερωτήσεις και εσύ που θα το δεις στην επανάληψη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δώσουμε τρόπους και καθημερινές πράξεις για το πώς να ενισχύσεις την αυτοεκτίμησή σου μέσα από μικρές καθημερινές πράξεις.
Γιατί μικρές? Επειδή η αυτοεκτίμηση δεν είναι κάτι που αποκτάς με ένα πολύ μεγάλο γεγονός. Είναι αποτέλεσμα συνεχών μικρών επιβεβαιώσεων. Όπως ακριβώς και η εμπιστοσύνη σε μία σχέση. Χτίζεται λίγο κάθε μέρα. Έτσι. Τώρα, μία πρώτη πρακτική είναι να κρατάς το λόγο σου στον εαυτό σου. Σας είπα πριν ότι μία πράξη αυτοφροντίδας δική μου είναι το να κάνω ποδήλατο κάθε μέρα. Μία λοιπόν υπόσχεση που έχω δώσει στον εαυτό μου και την κρατάω είναι ότι έστω και 5 λεπτά θα κάνω ποδήλατο. Αυτό τι λέει στον εαυτό μου, τι λέει στον εγκέφαλό μου, ότι είμαι αξιόπιστη και μπορώ να βασίζομαι σε μένα. Δεύτερο, να επιλέγεις κάτι καλό για σένα συνειδητά. Ας πούμε, να πιεις ένα ποτήρι νερό αντί για έναν άλλο καφέ. Να κοιμηθείς νωρίτερα. Τι μήνυμα δίνει αυτό? Αξίζω φροντίδα, με νοιάζομαι. Τρίτη πρακτική. Αναμιλάς στον εαυτό σου σαν το μικρό παιδί που αγαπάς. Αν κάνεις κάτι λάθος, αντί να πεις πάλι τα κάνεις χάλια, να πεις ότι έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες αυτή τη στιγμή. Θα προσπαθήσεις πάλι. Είναι ok. Τέταρτο. Να διεκδικείς κάτι μικρό για σένα. Για παράδειγμα, 10 λεπτά σιωπής μέσα στην ημέρα. Να μην με διακόψει κανείς και τίποτα. Κλείνω κινητά, κλείνω πόρτες, ό,τι έχω τέλος πάντων. Και για 10 λεπτά κάθομαι εγώ και ο εαυτός μου. Να πεις ένα όχι εκεί που θες. Δεν χρειάζεται να εξηγήσεις. Είπαμε, το όχι είναι ξεκάθαρη απάντηση και δεν θέλει αιτιολόγηση. Αυτές είναι πράξεις αυτοσεβασμού και πυλώνες αυτοεκτίμησης. Και είδατε, όλες είναι πάρα πολύ μικρές. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι super duper wow ή να ζοριστούμε πάρα πολύ. Μέσα υπάρχουν και επιβεβαιώσεις που μπορούμε να λέμε καθημερινά, έτσι ώστε να χτίζουμε τις νέες μας πεποιθήσεις και τη νέα μας πραγματικότητα. Θα μου πεις τώρα ότι τι σημασία έχει να πω αυτές τις επιβεβαιώσεις κάθε μέρα. Θα σου πω ότι όταν πηγαίναμε στη Ζάκυνθο, στο χωριό του πατέρα μου, στο σπίτι της γιαγιάς, για να πάμε στο σπίτι μιας θείας, μπορούσαμε να πάμε είτε από το δημόσιο δρόμο, είτε πίσω από το σπίτι υπήρχε ένα χτήμα το οποίο ήταν εγκαταλελειμμένο. Λοιπόν, το καλοκαίρι που πηγαίναμε εμείς, ήταν ψηλά τα καλάμια, τα χόρτα τέλος πάντων. Την πρώτη μέρα προχωρούσαμε μέσα στο χωράφι και κάναμε έτσι για να φτάσουμε. Τη δεύτερη μέρα ήταν λίγο καλύτερα. Καθόμασταν περίπου 1,5 μήνα. Μετά τη 10η μέρα είχε ανοίξει ξεκάθαρο μονοπάτι και πηγαίναμε χωρίς να μας ενοχλούν τα χόρτα. Αυτό γιατί το λέω? Γιατί αν κάθε μέρα επαναλαμβάνεις καινούριες φράσεις, δημιουργείς νέα νευρονικά μονοπάτια, τα οποία τι κάνουν? Φτιάχνουν τη νέα σου πραγματικότητα. Έτσι. Μπορείς δηλαδή να πεις ότι δεν χρειάζεται να είμαι τέλεια για να αγαπιέμαι, ειδικά από εμένα, ή κάθε μέρα που με φροντίζω, δυναμώνω τη σχέση που έχω με τον εαυτό μου. Κάθε μέρα με αγαπάω πιο πολύ. Ξέρω ότι κλωτσάνε αυτά που σας λέω τώρα. Γι' αυτό τα λέω όμως, γιατί πρώτα απ' όλα είναι φράσεις που τις έχω χρησιμοποιήσει και τις χρησιμοποιώ κι εγώ, και τις αλλαγές όσοι με ξέρετε πριν και τώρα συνεχίζετε να με γνωρίζετε, μπορείτε να τις δείτε. Αγαπημένη άσκηση
είναι η άσκηση με την νίκη της ημέρας. Λέω αρχικά για νίκη να εστιάσουμε να βρούμε μία. Εάν αυτές τις εμπλουτίσουμε, θα ξέρετε ότι θα μπορεί να γεμίσει το ολόκληρο τετράδιο με νίκη που θα έχετε καταφέρει μέσα σε μια μέρα. Πώς θα τη βρεις αυτή τη νίκη? Τι με έκανε σήμερα να νιώσω καλά με μένα? Πού σεβάστηκα τα όρια μου? Θα πάμε να βρούμε τέτοιες νίκες τώρα. Πότε μίλησα με καλοσύνη στον εαυτό μου? Αν αυτά τα σημειώνεις σε ένα σημειωματάριο, θα δεις ότι ανατρέπεται η κατάσταση και έχεις φορέσει τα γυαλιά της ενσυναίσθησης και της αυτοαγάπης και η αυτοεκτίμησή σου ανεβαίνει τις πίστες κάθε μέρα πιο πολύ. Απαντώντας αυτές τις ερωτήσεις, θα δεις ότι μέσα από την ενίσχυση της αυτοπαρατήρησής σου, θα δεις και την αξία σου, το πόσο μεγάλη είναι. Όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια του πώς να γίνεις η σύμμαχός σου. Πρώτα απ' όλα όμως χρειάζεται να απαντήσεις τον εαυτό σου. Γιατί έχασες τη συμμαχία με τον εαυτό σου? Ίσως γιατί σε απέρριψαν μικρή. Ίσως γιατί έμαθες να ακούς μόνο τις εξωτερικές φωνές των γονιών, της κοινωνίας, των δασκάλων. Ίσως γιατί πίστεψες ότι πρέπει να αποδεικνύεις την αξία σου κάθε μέρα σε όλους. Όμως, τώρα, έχεις μία υπέροχη επιλογή μπροστά σου. Να σταθείς εσύ δίπλα στον εαυτό σου. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά μιας καλής συμμάχου? Πρώτα απ' όλα δεν σε εγκαταλείπει όταν κάνεις λάθος. Δεν σε μειώνει όταν δεν τα καταφέρνεις. Σε υπερασπίζεται, σε υποστηρίζει, σε ενθαρρύνει και σε αγαπάει. Ρώτα τον εαυτό σου. Αν ήμουν κολλητή μου, πώς θα με στήριζα σήμερα? Τι θα έκανα για μένα? Είπαμε πολλά σήμερα για αυτό το παιδάκι που έχουμε μέσα μας και θέλω να σε προσκαλέσω να κλείσεις τα μάτια σου. Φανταστείς τον εαυτό σου σαν ένα μικρό παιδάκι. Αν έχεις και μια μικρή σου παιδική φωτογραφία, πάρ' την και κοίταξε την για λίγο και δες. Αυτό το παιδάκι είναι κουρασμένο, είναι τρομαγμένο, νιώθει μόνο του. Και τώρα κάνει έναν εσωτερικό διάλογο. Τι θα του έλεγες αυτό το παιδάκι? Πώς θα το αγκάλιαζες? Ποιες λέξεις θα του πρόσφερες με αγάπη? Τι χρειάζεσαι? Γράψτε τον αυτό το διάλογο. Κράτα τον και διάβαζέ τον κάθε μέρα για μία εβδομάδα. Κάνε μία στροφή μέσα σου σε αυτό το μικρό παιδάκι, το μικρό κοριτσάκι που έχεις μέσα σου. Αγκάλιασέ το. Πρόσεξέ το, φρόντισέ το, όπως ιδανικά εσύ θα ήθελες. Η αυτοεκτίμηση δεν κερδίζεται, απλά την ξαναθυμόμαστε. Είναι ήδη μέσα μας, ξεχασμένη, πνιγμένη, πληγωμένη, αλλά όχι χαμένη. Όταν ξαναγίνεις η σύμμαχός σου, ο κόσμος αρχίζει να σε αντιμετωπίζει όπως εσύ αντιμετωπίζεις και βλέπεις τον εαυτό σου. Κάποτε είχα ένα δάσκαλο, καλή του ώρα όπου και να είναι, ο οποίος σε διάφορα προβλήματα που του έφερνα ότι είχα, μου έλεγε ότι εσύ χρειάζεται να αλλάξεις και θα αλλάξουν όλα. Και σκεφτόμουν, μα έρχεται ο άλλος τώρα και με προσβάλλει, με βρίζει, με κάνει, με ράνει. Και αν αλλάξω εγώ, αλλάξει και αυτός. Όταν μου το έλεγε εκείνη την ώρα,
ήθελα να τον κάνω το πιστοξί του. Το έχω ξαναπεί, το έχω πει και το ίδιο και γελάμε ακόμα όταν βρισκόμαστε. Όμως με την πορεία, επειδή τον εμπιστεύτηκα και άρχισα να βλέπω το μονοπάτι που μου φώτιζε, πραγματικά όταν εγώ άλλαξα, άλλαξαν τα πάντα γύρω. Το θέμα είναι τι επιλέγεις, τι θέλεις να κάνεις. Αυτό το σεμινάριο είναι πραγματικά μία προσωπική κατάθεση ψυχής, αν και έκανα ό,τι μπορούσα για να μην το φορτίσω συναισθηματικά. Θέλω να ξέρεις ότι έχεις τη δύναμη. Υπάρχουν εργαλεία, σήμερα πήρες κάποια από αυτά. Είμαι εδώ να δουλέψουμε μαζί για να φτάσουμε να έχεις και εσύ μία ζωή με αυξημένη αυτοεκτίμηση, αυτοπεποίθηση, αυτοαγάπη, να μπορείς να νιώθεις ισορροπία, πληρότητα, ηρεμία, γαλήνη και ό,τι άλλο εσύ επιθυμείς. Μπορείς και γίνεται. Και μέσα στις επόμενες ημέρες θα ανακοινώσω πώς θα εξελιχθεί η πορεία μετά από αυτό το σεμινάριο. Σίγουρα όσες που είσαστε σε αυτό και το παρακολουθήσατε, μπορούμε να κάνουμε καθημερινά μέσα σε αυτήν την ομάδα για μία εβδομάδα ένα challenge αυτοφροντίδας και αυτοεκτίμησης. Και από εκεί και έπειτα θα δούμε πώς μπορούμε να πορευτούμε. Επίσης, για όσες συμμετέχετε σε αυτό το σεμινάριο, για να μπορέσετε να δουλέψετε επάνω στα όρια και στην αυτοαγάπη και στην αυτοεκτίμηση, θα προσφέρω 5 συνεδρίες συν μία δώρο από εμένα στην τιμή των 150 ευρώ. Αυτή η τιμή ισχύει μέχρι και την Τρίτη. Η κανονική της τιμή είναι 500 ευρώ, όμως για όλες εσάς που είσαστε εδώ, θέσατε τον εαυτό σας και δεσμευτήκατε για να παρακολουθήσετε το συγκεκριμένο σεμινάριο, σας δίνω την ευκαιρία αυτούς τους καλοκαιρινούς μήνες να δουλέψετε με τα συγκεκριμένα θέματα μαζί μου και με τη νέα σεζόν που ξεκινάει από το Σεπτέμβρη να μπορείτε να διαχειριστείτε τη ζωή σας μέσα από μία άλλη οπτική, να είστε άλλοι άνθρωποι. Θέλω πραγματικά να είμαι δίπλα σου, να βάλεις τα όρια, πρώτα απ' όλα στον εαυτό σου, έπειτα στους υπόλοιπους, να μάθεις να ζεις χωρίς ενοχές, να ζεις με ηρεμία, να έχεις την ευκαιρία των επιλογών, να ξυπνήσεις μέσα σου την εσωτερική σου δύναμη και να γίνεις η καλύτερη εποχή σου. Μέχρι την Τρίτη το βράδυ λοιπόν στις 12, 5 συνεδρίες συν μία δώρο από εμένα στα 150 ευρώ για όλες σας. Και επίσης θέλω κάτω από αυτό το σεμινάριο να γράψετε όποιες ερωτήσεις έχετε και εγώ θα βρω τρόπο να σας τις απαντήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, χαίρομαι για εσάς που βάλατε προτεραιότητα τον εαυτό σας, που είπατε όχι σε κάτι άλλο και ναι στον εαυτό σας και είσαστε εδώ παρούσες σήμερα μαζί μου. Πιστεύω πάρα πολύ στη δύναμη που έχουμε και ξέρω πλέον από τη δική μου εμπειρία ότι είναι καλύτερο να εμπιστευτείς έναν επαγγελματία
ο οποίος έχει περάσει όλα όσα περνάς εσύ τώρα και με τα δικά του εργαλεία, με τους δικούς του χάρτες, εσύ μπορείς να πας στο στόχο στον επιθυμητό με ασφάλεια, χωρίς να χάνεις χρόνο πιο γρήγορα, με εξοικονόμηση χρημάτων και να μπορείς να ζεις με πλούσια συναισθήματα. Θέλω να σκεφτείς το κόστος της απραξίας σου. Θέλω να σκεφτείς τι κόστος θα πληρώσεις αν δεν αναλάβεις την ευθύνη και δεν δουλέψεις με τον εαυτό σου για να αλλάξεις όλα αυτά που είπαμε και να σταματήσεις να είσαι το θύμα. Θέλω να σκεφτείς τι θα χάσεις, τι συνεχίζει να χάνεις. Επίσης, τι παράδειγμα είσαι για τα παιδιά σου. Τι εικόνα, πλέον, γιατί τώρα έχεις τη γνώση, έτσι. Τι εικόνα θέλεις να έχεις. Είσαι μια απόφαση μακριά. Να έχεις μια υπέροχη Κυριακή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ όλες. Αγαθή, Ρένα, Βάσο, Ιωάννα, να δω και στην ομάδα. Σχόλια. Αγαθή μου, εξαιρετική. Είσαι όντως, δουλεύεις πολύ με τον εαυτό σου. Πραγματικά, παιδιά, η Αγαθή ήρθε σε μία από τις ομάδες ευγνωμοσύνης που διατηρώ και πραγματικά είναι η πιο εργατική μαθήτρια, η πιο τακτική και με τις πιο μεγάλες επιτυχίες. 3 μήνες τώρα, παραπάνω, Αγαθή από 16 Γενάρη, αν θυμάμαι καλά, 17. Να πω ότι με την Αγαθή δεν είχαμε γνωριστεί, δεν τη γνώριζα, ήρθε από το πουθενά που λέμε. Και έχει κάνει πραγματικά θαύματα. Μπορείτε κι εσείς, είμαι εδώ, σας περιμένω, σας φιλώ.